όλα πάνε καλά, τα λέει το τραγούδι, παραλίγο όμως να μην μας πάνε και τόσο καλά εμάς προσωπικά, γιατί για κάποιους άλλους δεν πήγανε και τόσο. Παραλίγο να μην έχουμε εκπομπούλα, διότι θα κλεινόμασταν εμείς το ανσασέρ, αλλά πρόλαβε δυστυχώς μια εργαζόμενη εδώ στον όροφο, μια καθαρίστρια στις πιο κάτω επιχειρήσεις, και εγκλωβίστηκε πρωινιάτικα. Δηλαδή τι χειρότερο μπορεί να σου συμβεί? Ευτυχώς που πέρασε εγώ από μηχανής θεός, δηλαδή ως σούπερ χείρο. Άκουσα τις εκκλήσεις, τις κόρνες, το ένα το άλλο, τους συναγερμούς, και καταφέραμε να την απεγκλωβίσουμε. Καταφέραμε, πήρα τηλέφωνο την πυροσβεστική και ανέβηκα να κάνω εκπομπή, γιατί υπάρχει και ένα χρέος, υπάρχει και ένα καθήκον. Δηλαδή τι να κάνω, να καθόμουν εκεί? Έπρεπε να μείνω, να συμπαρασταθώ στην γυναίκα, να μην είναι μόνη της. Είναι δύσκολα το να κλειστείς αν σας είναι τόσο εύκολη υπόθεση. Αλλά από την άλλη έχουμε και το χρέος. Και το χρέος, κυρίες και κύριοι, της πρωινής παρουσίας εδώ. Δεν μπορούμε να εγκλωβίσουμε και τον κόσμο σε άλλα ραδιόφωνα, σε άλλες εκπομπές. Δεν μπορούμε να τον εκτρέψουμε της καθημερινότητας, και πόσο μάλλον όταν αυτή η καθημερινότητα λαμβάνει αυτό το πρόσκαιρο τέλος της Παρασκευούλας. Καλημέρα σε όλο τον κόσμο, καλημέρα σε όλο τον πλανήτη. Ελπίζω χωρίς αναποδιές. Σου να το έχετε πάθει ποτέ αυτό, να εγκλωβιστείτε μέσα σε ασανσέρ? Ιδίως όταν έχεις να πας για δουλειά και να είσαι μόνος στη δουλειά, και αντε μετά κανείς να σε πιστέψει, δηλαδή. Τέτοια ώρα. Δηλαδή και να εγκλωβιζόμουν εγώ, άντε μετά να τους πείσω ότι παιδιά, να το ασανσέρ, το να τα λέω, ήρθα να κάνω εκπομπή. Ποιος να μ' άκουγε φωνή βόντος? Θα κάναμε εκπομπή μέσα από το ασανσέρ, το ασανσέρ που συναντιόμαστε. Άλλο κακό να μην τους βρει τους ανθρώπους. Ή αυτά να είναι κιόλας και τα λιγότερα. Εμείς θα πορευτούμε, μιας και είμαστε εδώ συνεπείς και αγέροχοι και ακμεότατοι, μέχρι και τις 8. Παρεούλα εδώ στο Λίμπερο 107,4. Από πολύ νωρίς πάντα επικοινωνούμε στο 231-0287-38. FM και ενώ μηνυματάκια αποστολή στο 54526. Και λόγω επειδή βεβαίως στα ιντερνέτια, στη σελίδουλα μας, και εκεί ανταμονόμαστε και συνδιαλεγόμαστε. Καλημέρα στην πρώτη γραμμούλα που θα μας κάνει το ποδαρικό. Καλημέρα, καλημέρα Μπαμπίνο. Καλώστονα, καλώστονα. Η ωραιότερη μέρα της εβδομάδας, το έχουμε ξαναπεί η Παρασκευή. Δεν το έχουμε ξαναπεί, απλά το υπερθεματίζουμε κάθε Παρασκευή. Κάνουμε σαν να είναι πρωτοχρονιά. Λοιπόν, είναι μια καταπληκτική μέρα πάντα. Έτσι, μ' αρέσει, ναι. Δεν χαλάει ποτέ αυτό. Δεν χαλάει ποτέ. Αλλά κατ' τους τεμπέλους του Πενθυμέρου που έλεγε παλιά ο Πασχάλης, γιατί τώρα ανέρεσε. Παλιά αυτά. Εγώ όταν του τα λέγαμε του Πασχάλη, τώρα δεν μας άκουγε. Τι να κάνουμε, όταν γλυκένεσαι μετά. Τώρα που το ζει στο πετσί του, καταλαβαίνει τη γλύκα. Ναι, άμα αρχίσει η σκέψη να αρχίσει να παίρνει και κανένα μαϊμού πέναλτι, κανένα μαϊμού offside, θα γλυκαθεί και εκεί, λες. Άσε, έχει πάρει που έχει πάρει τα περισσότερα πέναλτι στη Super League. Αυτό εντάξει, άμα είναι πέναλτι, γιατί να μην δεν το πάρει. Εντάξει, δεν νομίζω φυσικά, ότι... εννοείται. Αλλά δεν μπορεί να γκρινιάζει για τους άλλους που έχουν πάρει και οι άλλοι πέναλτι που είναι ρε φίλε, λιγότερο. Καλά, αυτό συμβαίνει εδώ που τα λέμε, στον κάθε οπαδό, κακά τα ψέματα. Ναι, μεν εντοπίζουν όλοι τις αρνητικές διαιτησίες εις βάρος της ομάδας τους, εις βάρος άλλης ομάδας, όταν σου έρχεται, όταν παίρνεις ένα καλό σφύριγμα, γιατί όλοι θα πάρουν και ένα σφύριγμα. Εκεί λίγο ξέρεις, το κάνεις. Σφυρίζεις αδιάφορα. Ναι, λες, ναι, αλλά τότε που δεν. Ξέρεις, και κάπως έτσι πηγαίνει. Και έτσι θυμάσαι και σένα που σε ευνόησε πέρυσι πάντα, την ίδια αποτύχη. Πάντα. Συμψηφισμός παίζεις αυτές. Αλλά εντάξει, από την άλλη είναι και το. Και από τα διεστραμμένα ωραία του αθλήματος αυτό. Ότι όλοι είναι αδικημένοι και όλοι είναι ευνοημένοι ταυτόχρονα. Λοιπόν, αυτή την Κυριακή Μπαμπίνο πρέπει να το σηκώσουμε, να τελειώνουμε. Mm-hmm. Πολύ σιγουριά βλέπω. Πολύ σιγουριά. Όχι, έχει είναι πολύ δύσκολο το παιχνίδι. Απλά. Θέλω να τελειώνουμε, ρε φίλε. Δεν κρατιέμαι, τελείως. Κανένας δεν κρατιέμαι. Δεν μπορώ μέχρι την παράλληλη Κυριακή, κατάλαβες. Δεν μπορώ. Γι' αυτό σου λέω, δηλαδή, ετοιμασίες, αυτό, σιγουριά από παντού, ότι με τον ένα τον άλλο τρόπο ο ΠΑΟΚ θα τελειώσει, ας πούμε, νικηφόρα. Δύο εβδομάδες, θέλω να κάνουμε δύο φιέστες, ρε φίλε, πώς το κάνουμε τώρα. Θέλουμε μία αυτή Κυριακή, μία την άλλη, να μην χορταίνουμε. Το δεν μπορώ να περιμένω, δηλαδή, να λάβεις σάρκα και οστά, ας πούμε.
Έχει, εντάξει, είναι πραγματικότητα. Δεν μπορώ να περιμένω πάντα. Ξυπνάω, κοιμάμαι αυτό το πράγμα στο μυαλό μου. Ίσως, καλά, εντάξει, ποιος δεν θέλει να σηκώσει το πρωτάθλημα, αλλά ίσως μόνο έτσι να συνειδητοποιήσω και περισσότεροι παοξίδες ότι ο ΠΑΟΚ θα πάρει το πρωτάθλημα. Γιατί μπορεί και να μην το έχουν συνειδητοποιήσει ακόμα. Αυτό ακριβώς. Δηλαδή, πολύ δεν το καταλάβω. Ναι, δεν ξέρεις πώς είναι. Το καταλαβαίνω. Ναι, λες πρωτάθλημα, αλλά πώς είναι το πρωτάθλημα. Άντε και το πήρες, πώς είναι, τι είναι αυτό. Δεν ξέρω αν. Και πάντα εκφράζω έτσι, ας πούμε, μια απορία πώς θα το διαχειριστεί όλο αυτό το πράγμα ο κόσμος. Δεν θυμόμαστε εμείς που είμαστε δηλαδή και όλα στα 43 ή θα θυμόμαστε το 85, καταλάβες. Το 85 το θυμάσαι τώρα πολύ αμυδρά, πολύ αμυδρά. Αμυδρά, ναι. Όντως αμυδρά. Ναι, εντάξει, δεν είναι. Ειδικά εμείς που είμαστε μεγαλωμένοι στην επαρχία, ας πούμε. Τίποτα, τι να θυμηθείς, ναι. Ίσα θυμόμαστε τις αναφορές σε καμιά εφημερίδα που πετύχαμε στο καφενείο. Ναι. Και μια αναφορά στα αθλητικά τη ΕΡΤ. Και ένα αφιέρωμα στην Αθλητική Κυριακή το βράδυ, ναι. Ας πούμε, ότι ο ΠΑΟΚ κατέκτησε το πρωτάθλημα και πανηγυρικά αυτό. Και απονομές και φιέστες κτλ. Τότε, ας πούμε, αυτό. Δεν είχε καν σκέπαστρο η Τούμπα όταν είχε πάρει ο ΠΑΟΚ το πρωτάθλημα. Επομένως, πολλά από εμάς τα ΠΑΟΚ είναι σαν να μαθαίνουμε να περπατάμε τώρα. Έτσι ακριβώς. Με αυτό το πρωτάθλημα. Να δούμε. Εντάξει, Κυριακή κοντή γιορτή. Κοντή γιορτή. Τώρα μόνο αυτό μας απασχολεί. Η Λάρισα ενδιαφέρεται πάρα πολύ. Δεν είναι ότι... Η Λάρισα καίγεται, φίλε. Μετά την αναδιάφραση που οριστικοποιήθηκε, καίγεται πραγματικά. Αυτό. Δεν είναι ότι άντε πάμε να περάσουμε αέρα, ξέρω εγώ και τέτοια. Εντάξει, έχει. Βέβαια έχει να παίξει και με το δευτεραθλητή Ολυμπιακό, τελευταία αγωνιστική. Έτσι. Που μπορεί όμως να είναι αδιάφορος. Αν ο ΠΑΟ κατακτήσει το πρωτάθλημα, δεν θα έχει κίνητρο. Λογικά θα είναι αδιάφορος, ναι. Το μόνο κίνητρο που θα του μείνει να είναι να τερματίσω. Όχι μαρατροντή, να βάλω όσο περισσότερο γκολ μπορώ για να δείξω ότι έχω την καλύτερη επίθεση. Ναι. Αυτό. Θα δείξει. Φαντάζομαι ότι μάλλον θα μιλήσει κεκτημένη ταχύτητα, αν υπάρχει αυτή η ταχύτητα, ή θα μιλήσει ότι αυτό πάμε να το τελειώνουμε. Ναι. Αν και έχουμε θέματα τραυματισμών, είμαστε δηλαδή το τελευταίο κομμάτι του πρωταθλήματος είμαστε λίγο κατέμιμοι. Τώρα εντάξει τραυματισμοί, τώρα σε αυτή τη φάση τώρα τι τραυματισμοί και τέτοια. Δηλαδή να βάλεις και ένα σκαμπό να παίξει μπάλα και να του πεις ότι παίρνεις πρωτάθλημα. Πάρε το πρωτάθλημα, θα πάρει. Εντάξει, θα πάρει το πάρει δηλαδή, δεν το συζητάμε. Εντάξει, μάλιστα. Έγινε. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους, καλό Σαββατοκύριακο. Επίσης, καλό δρόμο. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα. Ναι. Έλα, Μπάμπη. Όχι. Μπάμπη. Ναι, έλα, πες το. Λοιπόν, φίλε, σήμερα πήγα στο Port de Prince. Μιλάμε για πρωτεύουσα, έτσι. Ναι, in the Port of Amsterdam. Λοιπόν, στο Port de Prince, φίλε, ήμουνα με την Τζένα, με τη Φαντίτ με ένα φίλο, τον Μπόμπο. Ναι. Τον Μπόμπο, λοιπόν, και φάγαμε πίτσα, ιταλιάνικη ωραία. Α, μάλιστα. Ναπολιτάνικη φάση, έχει έναν Ναπολιτάνο Ιταλό εδώ, κάνει κάτι πίτσες. Με πήγες τώρα κάτι εκεί πέρα. Κάτι μακαρονάδες, και να οι πίτσες και να οι μακαρονάδες, η Φαντίν. Φαντίς, αλάντικα, νόστιμα. Θα πάρουμε τηλέφωνο, αλλά μιλούσε ένας φαφλατάς πιο πριν από ποιος είπε φαφλατά, ποιον είπε. Λοιπόν, εντάξει, okay. Τα κορίτσια φύγανε, Μπάμπη. Τι θα κάνουνε. Λογικό είναι αυτό. Και εγώ θα φεύγανε. Ναι. Μπάμπη, θα σου λέγανε Μπάμπη, ουμπέλαμπι. Ουμπεράλες, λοιπόν. Beautiful. Γρήγορα, γιατί καίγομαι από τις γραμμές. Ωραία, θα σου πω και τι άλλο θα σου λέγανε. Θα σου λέγανε και το... Bien coupé, φία. Bien coupé, φία. Έτσι, coupé. Bien coupé, φία. Τσάω. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα από Εξωτική Σταυρούπολη. Καλώς τον. Τι να συγκριθείς τώρα με τα μέρη που βρίσκεται ο Εξωτικός Λευτέρης. Τι να συγκριθείς. Καταρχήν, δες τώρα. Ελπίζω, επειδή ακούω μέσω ίντερνετ, γιατί εδώ στη Σταυρούπολη πώς γίνεται να μην έχουμε σήμα. Πας πάνω και στο σιδηρόγαστρο και έχει, ακούγεται το λίμπερο και εδώ δεν ακούγεται. Τι να κάνεις, είναι ψηλά εκεί τώρα. Δεν ξέρω τι γίνεται. Ναι. Και σε στέλνω μήμα, θέλω έχεις γραμμές και με λες όχι. Και βγαίνω και ακούω το Λευτέρα από την αρχή. Τι να σε στην αναμονή. Τι να σε κάνω. Μου το κάνεις δεύτερη φορά αυτό, συνεχόμενη, δεν θα αντέξω να πούμε. Έτσι. Να, αλλά είδες τον ξαπόστειλα. Τι ξέρω. Δεν μου λες, έχω όρεξη τώρα λίγο να. Να τα κάνω γιάχμα. Κάντα γιάχμα. Μετά θα βγει ο Ευθύμης σήμερα. Σήμερα θα βγει ο Ευθύμης, θα δώσουμε προγνωστικά για play-off. Δηλαδή μέχρι το... Ναι, μετά αλλάζουμε όλη συχνότητα γιατί θα μιλήσουμε πάλι για μπασκετάκι. Θα τα σπάσουμε όλα. Δώσε να δούμε τι ακούγαμε πριν εκεί, το Παναθηναϊκό, ο Γκάλης έπαιζε εκεί στο Παναθηναϊκό. Ο Γκάλης ήταν το πρώτο παιχνίδι του Γκάλη
ως αντίπαλος του Άρη το 1992, αν δεν κάνω λάθος. Τι έγινε, αφού είναι ο Γκάλες εκεί στο ρέο του Άρη, αυτά τι φορά. Τώρα βγουν οι άλλοι λένε ναι, ο Κούδας έκανε. Ναι, εντάξει. Εκεί, το καλά, μεγαλύτερο... Γνωστό είναι αυτό ότι είχε αλλάξει, ότι είχε αγωνιστεί για δύο χρόνια. Δύο χρόνια, νομίζω τρία, στον Παναθηναϊκό. Το μεγαλύτερο λάθος του Περιστερά, να πούμε αυτό που μας έκανε τον προπονητή, ήταν να πούμε που τον είχε κλείσει ο Βεζιρτζής ο Γκάλη και δεν τον ήθελε αυτός. Δεν τον ήθελε γιατί? Δεν τον ήθελε, δεν τον πήγαινε τότε παλιά στον Άρη. Θα άντεχε ο Παοξής να έχει τον Γκάλη? Όχι, τώρα αυτοί δεν θα υπήρχανε. Δεν υπάρχουν που δεν υπάρχουν. Θα δεχόταν ο Γκάλης να έρθει στον ΠΑΟΚ από την άλλη? Γιατί λέει, λέει, τον είχε κλείσει. Υπάρχει αυτός ο αστικός μύθος. Ναι, υπάρχει αυτός ο αστικός μύθος ότι όμως... άμα το κάναμε και αυτό, αυτό τους κρατάει. Πάντως δεν υπάρχουν, θα ήταν τελείως. Πάνε εκεί, λένε το μπάσκετ και ο Άρης Εύρα, αφού δεν είχε άλλα κανάλια. Όλοι βλέπαν Πέμπτη εκεί και δεν είχε τίποτα άλλο να δουν. Η αλήθεια είναι... Και το μπάσκετ τότε τι ήταν, σαν το πόλο ήταν. Ότι ο Γκάλης... Όπως είναι το πόλο τώρα, έτσι ήταν. Ότι ο Γκάλης στην επιστροφή του στο... Νομίζω η επιστροφή μάλιστα δεν ήταν στο Παλέ, ήταν στο Ιβανόφιο, ναι, για κάποιο λόγο. Είχε αποδοκιμαστεί. Ναι. Είχε αποδοκιμαστεί. Ναι, ναι. Γκάλη Βαζέλα και τα λοιπά και τα λοιπά. Βγάλε τη φανέλα. Είχαν ακουστεί τι αυτά. Βάζουν, εκεί αυτοκράτορες παραπάνω νίκες έχουμε. Πρώτη πήραμε δύο ευρωπαϊκά, αυτοί δεν είχαν πάρει τίποτε. Ναι. Τι είπε μας μιλάνε. Εντάξει, μιλάνε. Τώρα θα κλείσω να βγουν πλεωμένοι, δεν θα βγει. Α, δύσκολα, δεν. Θα βγουν φευγάτος. Δύσκολα. Σου λέω, αφού δεν βαρέσανε. Δεν είναι το ίδιο, ρε, εσύ. Δεν μπορείς να προκαλέσεις. Ο Αργιανός προκαλεί. Έχει τον τρόπο του. Δεν θα τον φτάσεις. Τώρα ξέρεις, μαλώνουμε ένα φίλο μου. Ναι. Γιατί πήρες εσύ, δεν παίρνει κανείς. Παίρνει ο φευγάτος, κάνει με ένα τσικ, μπαρούτε όλοι. Αγόρι, μα αυτό θέλει ταλέντο. Είχε χθες σε μια γνωστή εφημερίδα της πόλης εδώ, αθλητικά, μην λέμε ονόματα. Τι μία έχουμε. Εντάξει. Είχε, ξέρω εγώ, στη Μέτρο Σπορ, με ένας φίλος μου τώρα, με κολούσε, σας πήραμε το Lucky Jones, σας πήραμε το Lucky Jones και τέτοια. Εν τω μεταξύ ο Πακ τον έκανε πρόταση το Lucky Jones, αλλά τον έκανε να τον έχει τρίτο βιολί. Έτσι. Τρίτο τέταρτο. Δεν τον έκανε και δεν δέχτηκε ο άλλος ρε φίλε και σου λέει θέλω να πάω κάπου να παίζω παραπάνω. Άσχετα που και στο Νάρι έχει μέσα όρο 15 λεπτά. Ούτε εκεί δεν παίζει. Τέλος πάντων. Και το βγάζω έτσι φωτογραφία, το στέλνω στο Messenger. Ξέρεις που είναι, γιατί γράφει, ξέρω εγώ, και ακόμη δεν σωθήκαμε και αυτά. Και έχει το Lucky Jones έτσι πεσμένο. Ναι. Και αυτό αρχίζουν λένε, δηλαδή αυτό ξέρουν πως να μας μπριζώσουν. Σας πήραμε τον παίκτη, θυμάστε τι ανακοίνωση τον κάνω φέτος. Και θυμάστε αυτό από το YouTube πως βγήκε. Σαβόμασταμε που βγήκε με κάτι καλάσνικο, κάτι τέτοια. Δεν το θυμάμαι καθόλου. Άμα πατήσεις στο YouTube θα το δεις. Την παρουσίαση του Lucky Jones. Την παρουσίαση του Lucky Jones είναι ανακοίνωση. Ναι, παρουσίαση του Lucky Jones για το YouTube, ιστορικό. Ναι, δεν το θυμάμαι να σου πω. Και σας πήραμε τον παίκτη και σας κάναμε, γιατί ακόμη δεν σωθήκαν αυτοί. Σας πήραμε. Σημασία για ό,τι πήρες. Ναι, αυτό. Σε αυτά είναι πρώτη, έτσι αλλιώς την προπαγάνδα. Σε αυτό είναι οι πρωταθλητές παντού, δεν τους κεντάβλ κάθε χρόνο να κάνουν. Μάλιστα. Έγινε. Τα λέμε εκεί. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο. Επειδή αύριο αυτός δουλεύει, τώρα θέλει να μας χαλάσει το μαγαζί, μας βάλει μπρίζες εδώ. Να γίνουν όλα γιάχμα όπως προανήγγειλε ο φίλος Μεσοφούνας. Καλημέρα στη γραμμούλα. Άσε μας ρε Μπάμπη τώρα, καλημέρα. Ακούσω τώρα τον άλλον μιλάει 10 λεπτά και μένα με κόβει στο λεπτό. Γιατί που έχω να πω σοβαρά πράγματα. Τώρα τη φαφλατίαση, με τον ΠΑΟΚ ήταν αυτή. Και καλά ότι... Έφυγες. Έτσι, μοίρα άμα θέλεις τη γραμμούλα και να τα ακούς. Εσέξπρες του πρωινού του Λίμπερο 107,4. Παρασκευούλα σήμερα, 12 του μηνού. 12 του Απρίλη, και ανεβήκανε λίγο τα θερμόμετρα, αρχίσαμε να έτσι να φουντώνουμε. Οσίου Ακακίου Καυσοκαλυβίτου είναι σήμερα και Οσίας Ανθούσας. Γιορτάζει ο Ακάκιος, τα μακαρόνια να είναι μίσκο, αυτό είναι το ιστορικό μοτό που συνοδεύει. Μετέπειτα ήρθε και ο Καχιασβίλη και έκανε το double στην αναγνωρισιμότητα του ονόματος. Κάκιος ήταν ένας μοναχός για το Μίσκο τότε, νομίζω. Ο Κάχη, ο Κάκη και η Ανθούσα εορτάζουν σήμερα. Επίσης σήμερα είναι και ο Ακάθιστος ύμνος, όχι Ακάκιος ύμνος. Ονομάζεται γενικά, λέει, Ακάθιστος ύμνος, κάθε ορθόδοξος χριστιανικός, ο οποίος ψάλλεται από τους χριστιανούς πιστούς σε όρθια στάση. Εντάξει, όλοι είναι
Έχει όμως, λέει, επικρατήσει να λέγεται έτσι ένας ύμνος της Ορθόδοξης Εκκλησίας προς τιμήν της Θεοτόκου, γνωστός ως το... Βεβαίως, είναι μεγάλο hit. Δεν είναι τώρα, το ξέρουμε όλοι. Τι υπερμάχο στρατηγό, και όχι την υπερμάχο ή το υπερμάχο, τι υπερμάχο στρατηγό. Τα νικητήρια. Το υπόλοιπο δικό σας. Μεγάλη μέρα, καθότι βρισκόμαστε και στους χαιρετισμούς. Ακόμη μια Παρασκευούλα έμεινε και σιγά σιγά ερχόμαστε, μεγάλη εβδομάδα. Ωρε μάνα μου, ωρε γλέντια, έτσι να αρχίζουμε να αναπτερώνουμε το ηθικό μας. Εντάξει, για να καταλάβετε ας πούμε σε τι κατάσταση βρίσκομαι, πληκτρολόγησα για να δω τα γεγονότα της ημέρας, τα σαν σήμερα, έτσι τους πανηγυρικούς, τους επαιτειακούς. Έγραψα 12 Αυγούστου στο Wikipedia. Το μυαλό μου και μια λίρα, το μυαλό μου είναι εκεί. Κλειστά τα σχολεία, λέει, σήμερα στις 12 του Απρίλη λόγω 24ωρης απεργίας των εκπαιδευτικών. Η εκπαιδευτική της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης ξεκινούν με 24ωρη, διατρανώντας την αντίθετη στο σχέδιο του Υπουργείου Παιδείας για αλλαγές στο Λύκειο και το νέο εξεταστικό σύστημα. Οπότε σήμερα χωρίς γυμνάσια και λύκεια. Μάλιστα, μια χαρά θα είναι. Καλημέρα στη γραμμούλα. Θες να πάρω το αεροπλάνο να έρθω να σε σκίσω εκεί τώρα, ρε. Καλημέρα στη γραμμούλα την άλλη. Καλημέρα. Καλώς το να. Εδώ ο παδός του Λευτέρη. Έτσι. Δηλαδή πού θα ξαναακούσετε, ρε. Πώς λέει ο τέτοιος ο Φωτιάδης, λιμοτάγαρα. Μάλιοτάγαρα, μάλιοτάγαρα. Ναι. Πού θα ακούσετε, ρε, παλιοτάγαρα για Πόρτο Πρενς. Πού να, ναι, μα ζηλεύουμε τώρα, μέχρι την Καλλικράτεια είμαστε εμείς. Δεν καταλαβαίνετε, γι' αυτό φτάσατε, ρε, έτσι, εδώ, έτσι, που φτάσατε. Δεν καταλαβαίνετε. Σωστό, σωστό. Δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα να διαχειριστούμε τέτοια κατάσταση. Πώς λέω εγώ τους παοξίδες ότι μπορείτε να διαχειριστείτε το πρωτάθλημα. Και εμείς δεν μπορούμε να διαχειριστούμε. Και επαρχιώτες. Έτσι, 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 έτσι. Ενώ άλλος βλέπεις κοσμοπολίτης. Πού είναι το. Να... μέχρι Park der Prenz. Μέχρι να φτάσουμε. Λοιπόν, αυτή η γραμμή σα αφήνω. Φαντάζομαι ότι θα είναι κι άλλος από το σύνδεσμο. Όχι, μίλα, ο Λευτέρης θα είναι. Τι, δεν, δεν έχει να κάνει κάτι παραπάνω. Λοιπόν, έγινε. Έγινε. Αυτό ήθελα να τη στήριξη μου. Τη στήριξη και τη συμπαράσταση. Μάλιστα. Έγινε, έγινε. Φίλια, φίλια, τσάω. Καλημέρα. Εγώ τα παραπάνω το έκανα πριν να σε πάρω τηλέφωνο, μπαγλαμά. Αυτά έχει. Άμα δεν έχει αναγνώριση, για να κάνεις. Πρωί-πρωί. Δεν πειράζει, έτσι για να ξυπνάμε. Ωραία. Καλημέρα. Μη μου λες εμένα καλημέρα, bonjour θα μου λες, bonjour. Λοιπόν, Λευτέρη, άκου. Το κατάλαβες, bonjour, bonjour, βλάκα. Καλά, εντάξει, δεν μπορεί να μας χαλάσει την διάθεση καμία των περιπτώσεων. Αλλά αυτά είναι η ανοχή. Είδες πως γίνεται το πραγματάκι. Για να κάνεις, δεν γυράζει. Δώστε θάρρος, ένα τρανό παράδειγμα. Πολύ απλά μπορεί να μην βγάλω και γραμμές και να τελειώνουμε. Θα πάμε για το over, παρακαλώ. Καλημέρα. Έλα, έλα, τι έγινε. Τι έγινε. Εγώ είμαι, γιατί ακούω, διπλά το Λευτέρη ακούω. Βγαίνει ξανά στη γραμμή που είναι ένωση, είναι τι κάνει. Είναι δυο γραμμές μαζί. Πρέπει να έχει δυο, δεν μου λες. Ναι. Τελικά είναι πολύ αποτυχημένος, ρε φίλε. Τι εννοείς. Γιατί πήρα να κάνω χιάχμα και ο μόνος παραξηγήθηκε είναι ο Λευτέρης. Έτσι, είδες, ούτε ένας αριανός τσίμπησε να σε πάρει. Ούτε, ένας, ούτε αυτό δεν μπορούμε να κάνουμε, τι έτσι, γίνεται. Αυτό σου λέω. Τίποτε, ρε φίλε. Πρέπει να κοιμήθηκε και ο Φωτιάδης. Πάρα το ξυπνήσει. Πάρα το ξυπνήσει, ο φίλε, γιατί μέχρι τις 3 ήταν ενεργός. Και με παίρνει στο Messenger, γιατί με λέει. Τον παρακολουθείς δηλαδή, ναι. Ναι, αφού με πήρε τηλέφωνο στο Messenger. Και τι με λέει. Έλα, κοιμάσαι. Με το πόνο μου παίζει στο λόγι. Έτσι, ναι. Τι να κάνω, πρέπει να πάρει να αλλάξει λίγο το ρούχο, κάτσε να το ξυπνήσω. Κάτσε, ράζε το λίγο τον άνθρωπο. Μετά τι 7.30. Κάτσε, άστον τώρα, θέλει να πέσουν τα νούμερα. Έτσι, τα νούμερα. Να δώσουμε, κάτσε να βάλει στη θέση του τον τέτοιο να πούμε. Να ακούσει μέσα του βάλω. Ότι βάλουμε, ότι απειλείται. Απειλούμε, απειλούμε. Αν το έχει γίνει παγόβουνο.
Θα δώσουμε τα προγνωστικά της παρέας. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα. Έγινε. Κάτσε, σαν γραμματεία θα πάρω τηλέφωνο, έτσι, να δω τι κάνει. Έτσι, γραμματεία, θα παίξεις γραμματεία. Δοσφύρα την κόρνα. Τσάω, τσάω, τσάω. Καλημέρα. Καλημέρα, ρε. Θα μιλάς καλά. Θα μιλάς καλά, θες να σε ξαναβγάλω στη γραμμή. Εντάξει. Όχι, ρε. Όχι, ρε. Εντάξει. Και θα πας με τους κανόνες. Θα μιλάς μία φορά, κόσμια, πρέπον, ωραία, όπως κάνουμε, όπως μιλάμε εδώ. Θα σε κλείνω, γιατί. Θα σε κλείνω. Θα με κλείνεις όμως. Θα μιλάς σωστά. Όταν δεν μιλάς σωστά, θα σε κλείνω. Άντε, πρωί-πρωί. Στο λεπτό. Εμένα θα με κλείνει στο λεπτό. Ο κόσμος δεν έχει όρεξη να μας ακούει. Εντάξει, λοιπόν. Ωραία, λοιπόν, άκου να δεις τώρα πώς έχουν τα πράγματα. 17.000 άνθρωποι και 3 αστυνομικοί. Το έχεις καταλάβει αυτό? Μάλιστα. Έχεις καταλάβει ότι εδώ θα δεν είσαι, έχει, και μέσα στο δεν θέμα. Έχει μαριχουάνα. Μέσα στο δεν θέμα θα είσαι. Καλημέρα στη γραμμούλα. Έλα, παλικάρι. Έλα, τι έγινε. Λοιπόν, δεν θα έπαιρνα γιατί θέλω να ακούσουμε το έπος. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, οι Αριανοί, φίλε Δημήτρη, δεν βγαίνουν γιατί κάνουν τσιγάρο τώρα. Mm-hmm. Μετά από που ακούσανε την επανάληψη του αγώνα στο μπάσκετ, παιδί μου, το Άρη Παναθηναϊκός. Είναι μετά το σεξ τώρα, είναι ξαπλωμένοι ακόμα, κάνουν τσιγάρο. Τι είχε γίνει σε εκείνο το μάτς, λογικά πρέπει να έχει κερδίσει ο Άρης. Ναι, είχε κερδίσει τότε το πρώτο μάτς του Γκάλι. Ναι. Μετά είχαν του τύπου Πρίγιοβιτ, ότι και χωρίς Γκάλι αντέχουμε. Και χωρίς Γκάλι, ρε παιδί μου, δεν πήγαμε. Είναι το 92, γιατί μετά ο Άρης πήγε και κατέκτησε το κύπελο κυπελουχών Ευρώπης. Ναι, ναι, ναι. Ήταν τότε. Αλλά σε πήρα τηλέφωνο γιατί θέλω να μαλώσω μαζί σου με τον Πάνο τον Παπαδόπουλο. Λέτε με εσύ τη φράση, ρε φίλε, και τρελαίνομαι. Ποια? Τι ακάεις? Τι, πώς να την πούμε? Ακάεις αμαλώεις. Α, ναι. Θα τη λέτε ολόκληρη. Και ο Παπαδόπουλος όταν το λέει 10 με 12, τρελαίνομαι, πες το και το υπόλοιπο. Μέσα θα το χαζό είμαι στο ραδιόφωνο, πες και το υπόλοιπο. Κάθεσαι έτσι λίγο σαν Παυλόφ, σκυλάκι, πες. Τι ακάεις, κάτσε αμαλώεις. Εντάξει. Τι ακάεις. Κερδίζουμε ραδιοφωνικό χρόνο, κατάλαβες. Α, ναι, γιατί το υπόλοιπο δεν ξέρει τα υπόλοιπα. Πιέζει ο χρόνος. Ναι, έτσι, αλλά τρελαίνομαι, αλλά αυτό τι ακάεις. Σκυλιά σου, σαν το χαζό. Θα βγαίνεις εσύ, θα βγαίνεις εσύ να συμπληρώνεις. Ναι, ναι, θα βγαίνω εγώ. Έγινε. Έτσι, λοιπόν, έγινε, φιλιά. Ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο. Βεβαίως. Εύχομαι σε όλους. Σε 24 ώρες θα είμαστε πρωταθλητές. Όχι, σε 24. 48 δεν πάει, ρε φίλε, το σύστημα. Ναι. 48 ώρες, σε 24. Κάπου στα μέσα είναι, ξέρω εγώ, κάτσε. Ναι, αλλά επειδή αύριο δεν θα έχει εκπομπή, το λέω από σήμερα. Ναι, αύριο. Τι ακάμαλωσο. Έτσι, έτσι, και τι ακάνεις. Εντάξει, έγινε. Φιλιά, τσάω, τσάω, τσάω. Εκείνη τη χρονιά, μάλιστα, τη χρονιά στην οποία έφυγε ο Γκάλης από τον Άρη, έχει βγάλει ένα καταπληκτικό τραγούδι, το έχουμε ξαναμεταδώσει εδώ, η ομάδα Καλαθόσφαιρας του Άρεος, εναντίον των ναρκωτικών, με Σάκη Ρουβά, με Πασχάλη, με και τη Γαρμπή, με Μαντό. Κάτσε να τα ακούσουμε λίγο και να διηγηθούμε στο διαλυματάκι. Μιας και θυμηθήκαμε εκείνη την εποχή του 1992. Ήταν μια εποχή που γενικότερα φτιάχνανε τραγούδια, σου με θυμάσαι το We Are The Wall, We Are The Children, ναι, και τέτοια, όλοι μαζί, Stars. Tarplay μέσα, JJ Anderson, Βασίλης Λυπηρίδης, Μιχάλης Μισούνοφ, μεγάλοι τραγουδισταράδες, Γάσπαρης. Και έχουμε όλο αυτόν τον δίσκο, τον έχουμε στην κατοχή μας, δεν είναι μόνο το συγκεκριμένο τραγούδι. Για τη ζωή λέγεται. Και είναι τεράστιο το γιατί. Πώς χωρίς όμως Νίκο Γκάλι, ο οποίος είχε αποχωρήσει και δεν έβαλε τον τραγουδιστικό του οβολό σε αυτόν τον μεγαλειώδη δίσκο. Λοιπόν, θα πάμε να κάνουμε μια μικρή ανάπαυλα και θα επιστρέψουμε εδώ σύντομα στο λόγο, επειδή θα συνδεθούμε και με Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Ξεκινάμε από τώρα να δίνουμε προγνωστικά, να πληρώνουμε τον κόσμο. Συζητησούλα για τα play-off του NBA που ξεκινάνε αυτό το Σαββατοκύριακο. Τα πάντα, και ποδόσφαιρο και μπάσκετ και ό,τι έχει το έχουμε δει και το ξέρουμε. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι, εδώ στο λόγο, επειδή στο Λίμπερο 107,4, στο πρωινό της Παρασκευούλας μας. Έχω τρεις γραμμές τώρα στην αναμονή. Ποια μπορεί να είναι η σωστή? Θα παίξουμε λίγα σαν τον παπά. Εδώ παπάς, εκεί παπάς. Θα σηκώσω τη line 2 και ελπίζω να είναι ο φίλος μου Ευθύμης, όπως είχαμε προαναγγείλει. Καλημέρα. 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 Εντάξει, θα παίξω τζόκερ, σε πέτυχα.
Έλα, τα καταφέραμε. Έτσι, καλησπέρα από Μαϊάμι. Τι γίνεται. Καλημέρα σε όλη τη Θεσσαλονίκη και σε όλο τον κόσμο που μας ακούει και κυβερνητικά. Έτσι. Τι ώρα είναι εκεί? Η ώρα εδώ πέρα 11 και 35 τοπική. Α, βράδυ. Χαλαρώνουμε. Ναι. Πέμπτης κιόλας, ούτε καν Παρασκευή. Ναι, ναι, ούτε καν. Ξημερώνει η Παρασκευή. Τέλος και εμείς αύριο, τελευταία μέρα δουλειάς, άντε να έρθει το Σαββατοκύριακο να μας ισχύσει. Καλή πήγε και αυτή η εβδομάδα. Έτσι. Τι λέει, πώς είμαστε? Είμαστε πολύ καλά, ετοιμαζόμαστε για τα play-offs, όπως είπαμε και προχθές. Ξεκινάμε τα παιχνίδια, έχουμε 4 παιχνίδια για τα play-offs του NBA αυτό το Σάββατο. Το Σάββατο ξεκινάμε, έχουμε, ναι. Σάββατο ξεκινάμε, ναι. Έχουμε Brooklyn Nets με Philadelphia 76ers, Orlando Magic με Toronto Raptors, τα αφεντικά του LA, όπως προείπαμε, οι Clippers, με τους πρωταθλητές Golden State Warriors, και San Antonio Spurs με Denver Nuggets. Κάναμε μια σύσκεψη με το team που έχουμε στη σελίδα μας στο Facebook, το NBA Holics, για να δώσουμε κάποια προγνωστικά στον κόσμο, ναι, για τα μάτς που έρχονται. Έτσι, αυτό μας ενδιαφέρει. Πώς θα πάμε κουβά, ξέρεις. Δεν πάμε κουβά, είμαστε έτοιμοι να μοιράσουμε αμερικάνικα κάτω στο Θυμάμαι που μου είχες δώσει τους Patriots σε πολύ καλή απόδοση κιόλας και είχαμε δικαιωθεί εδώ. Στο Super Bowl. Ναι, ήταν ένα παιδί τότε στο Super Bowl. Ναι, ήταν ψηλά αναμενόμενο. Με ένα 85 ήταν μια χαρά δωράκι. Ήταν χρονιά του Brady. Ωραία ήταν. Οπότε θα σας εμπιστευτούμε, ναι, θα σας εμπιστευτούμε, γιατί δεν έχετε καμία σχέση με τη δικιά μας τη λογική εδώ που όπου φυσήξει ο άνεμος, ό,τι να είναι ποντάρουμε. Πελπισμένοι. Οπότε εμείς έχουμε εδώ δύο σημεία που έχουμε ξεχωρίσει. Το ένα είναι για το παιχνίδι του Σαββάτου, το οποίο είναι για το San Antonio με τους Denver Nuggets. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με αυτό, μιας και είναι το πρώτο παιχνίδι που έχουμε. Ένα λεπτό, εδώ είμαστε. Κοιτάξτε. Οι Nuggets με τους San Antonio Spurs τελειώσαν το παιχνίδι στο 2-2 μέσα στη σεζόν, δηλαδή είχαν ο καθένας από δύο νίκες. Δεν νομίζουμε ότι οι Nuggets είναι έτοιμοι να πάνε μπροστά ακόμα. Είναι πολύ φρέσκια ομάδα για τα play-offs. Όταν λες το σημείο, εννοείς, ας πούμε, όχι για το παιχνίδι, γενικά. Για το ποιος θα περάσει τη σειρά. Για τη σειρά, ναι, για τη σειρά των play-offs. Ναι. Έχουν καιρό απουσίας από τα play-offs. Η San Antonio Spurs είναι μια ομάδα η οποία έχει 21 συνεχόμενα χρόνια παρουσία στα play-offs. 21 συνεχόμενα χρόνια. Και έχουν αποκλειστεί στον πρώτο γύρο μόνο 5 φορές. Με Πόποβιτς εκεί. Εντάξει. Με Πόποβιτς στον πάγκο. Σερ Άλεξ Φέρκιουσον επίπεδα. Αιώνιος. Ναι, ναι. Εκεί πέρα έχει κλειδώσει τη θέση, δεν το κουνάει κανένας. Οπότε σε αυτό το παιχνίδι μπορούμε να ποντάρουμε στους Spurs, απλά να κερδίσουμε τη σειρά. Spurs του Win, λοιπόν, με και η απόδοση στο ίντερνετ την δίνει με 3-0-5. Α, καλή είναι. Καλή κακή απόδοση. Βέβαια. Πολύ καλή απόδοση. Ναι. Μάλιστα. Αυτά μπορείς να τα παίξεις συνδυαστικά. Μπορείς να τα παίξεις συνδυαστικά αυτά, άραγε. Ναι. Μπορείς να κάνεις και μονά να τα παίξεις και συνδυαστικά. Α, μάλιστα. Ωραία. Μπορείς να το παίξεις εντάξει, βέβαια, και τα δύο που θα δώσουμε είναι λίγο μακροχρόνια. Γιατί το άλλο παιχνίδι που προτείνουμε είναι το Milwaukee Bucks με Detroit Pistons. Ότι θα περάσουν. Είναι το μοναδικό ζευγάρι από όλη την σειρά των play-off που στην κανονική σεζόν έληξε με 4-0. Τέσσερις νίκες πήραν οι Bucks. Δεν κέρδισαν κανένα παιχνίδι Pistons. Είναι το grand favori. Το δεύτερο μετά τους Warriors για πρόκριση στην επόμενη φάση από τον πρώτο γύρο. Οι Pistons είναι μια ομάδα με πολύ καλά ψηλά κορμιά. Έχουν τον Drummond, έχουν τον Blake Griffin. Αλλά δύσκολα τώρα να κάνουν. Στις 4 είναι από την πρώτη στιγμή, είναι στις 4 νίκες. Δεν σ' άκουσα. Από την πρώτη φάση είναι στις 4 νίκες. Ναι, μέσα στη σεζόν και οι δύο ομάδες δώσανε 4 παιχνίδια. Όχι, εννοώ ρε παιδί μου αυτό που λέμε best of 7 κτλ. Ας πούμε. Αυτό. Ναι, best of 7. Ναι. Όλα, δεν είναι. Πάρει 4 παιχνίδια, περνάει στην επόμενη φάση. Ωραία. Βέβαια, οι Bucks μπορεί να έχουν τη μεγάλη ομάδα, μπορεί φέτος να πάνε για πολύ υψηλά πράγματα, αλλά από την άλλη μεριά οι Detroit Pistons έχουν στον πάγκο τον Dwayne Casey, ο οποίος είναι ο επί σειρά ετών προπονητής των Toronto Raptors.
και ήταν και ο καλύτερος, βραβεύτηκε με το βραβείο του καλύτερου προπονητή πέρυσι. Οπότε σε αυτή τη σειρά αξίζει να ποντάρουμε στο συν 2,5 των Pistons στο handicap της σειράς. Δηλαδή δεν νομίζουμε ότι οι Pistons θα χάσουν ούτε με σκούπα είτε με 4-1. Δηλαδή ένα 4-2 και πάνω, ας πούμε. Αυτό λες. Ναι, 4-2 και πάνω. Ναι, ναι, ωραία. Δεν είναι άσχημο. Δεν είναι άσχημο. Δίνουμε, εντάξει, στην ουσία δίνουμε πρόκριση των Bucks. Απλά οι Pistons να κερδίσουν τουλάχιστον δύο παιχνίδια σε συγκεκριμένη φάση. Το οποίο είναι στα 3-15 η απόδοση. Ωραίο και αυτό. Παπ, 3-3, 3-4-9. Φτάσαμε κοντά στο 10. Ναι. Με τα επιμέρους, ναι, ναι, με τα ακόμα κάτι, μια χαρά. Μια χαρά. Μετά από τα υπόλοιπα σημεία του πρώτου γύρου, τουλάχιστον έτσι για πιο μακροχρόνιο, από αποδόσεις δεν έχει κάτι το πολύ 38. Τα παιχνίδια του Σαββάτου που είναι το Orlando Magic με το Toronto Raptors, η λογική λέει ότι θα είναι από τις πιο εύκολες σκούπες της Ανατολής. 4-0 θα σκουπίσει το Toronto, το οποίο ναι μεν έχουμε, όπως είπαμε και πριν δύο μέρες, έχουν την ταμπέλα πάνω loser, αλλά την έχουν σε επόμενες φάσεις, δηλαδή σε τελικούς περιφέρεια, σε ημιτελικά, ποτέ δεν έχουν εμφανιστεί ανέτοιμοι στον πρώτο γύρο. Και ειδικά με τους Orlando Magic, οι οποίοι αγνοούνται τα τελευταία χρόνια από τα play-off επί σειρά ετών. Οπότε είναι πιο ψημένοι, είναι πιο θεαμένοι. Και το δεύτερο παιχνίδι που πάλι θα πάει για σκούπα, εκτός συγκλονιστικού απρόπτου πάλι, είναι το Golden State Warriors με τους Clippers. Ναι, καλά, ναι. Για μένα οι αποδόσεις είναι εξαιρετικά χαμηλές, ας πούμε, 1-0-7. Ξέρω εγώ, παίζεται πολύ χαμηλές, κάτι τέτοια. Είναι και πιο χαμηλά από το 2. Μα εδώ δίνει για κατάκτηση τους Warriors το 1,5, ας πούμε, εγώ κάποτε είδα. Ότι αδιαφιλονίκη και το φαβόρι, δεν το χάνουνε, δεν το χάνουμε τίποτα. Ναι, ναι. Κάπως έτσι. Για πρωταθλητή ακόμα δεν νομίζω ότι είναι. Θα το συζητήσουμε στην επόμενη φάση. Μόλις τελειώσει τουλάχιστον ο πρώτος γύρος, αν έχουμε κάποια συγκλονιστική εξέλιξη και αποκλειστεί κάποιο μεγάλο φαβορί, ίσως αλλάξουν και οι αποδόσεις και το δούμε πιο, πιο αλλιώς. Για τους φίλους των Bucks, να πούμε ότι ο Γιάννης παίζει την Κυριακή Αμερικής ξημερώματα, Δευτέρα Ελλάδος, στις 2 το ξημέρωμα. Μάλιστα. Στην Ελλάδα. Πάλι. Στην Αμερική είναι στις 7 η ώρα το απόγευμα. Πάλι θα το δούμε, ναι, γιατί αν ήταν στη Δύση θα τα βλέπαμε τα παιχνίδια, θα τα προλαβαίναμε εδώ στην εκπομπή. Κάτι 5.30 το πρωί και κάτι τέτοια που παίζουν, θα ήταν τα μαμ. Αλλά θυμάμαι που έκανες μετάδοση, ναι, κάτι τελικού. Πέρυσι είναι το τελικό με το τι κάνει εκεί με την πάσα του Λεμπρόν. Συγκλονιστικές, έτσι. Μαθαίνουμε και εμείς πλάι στους κορυφαίους, ας πούμε. Γιατί ο Σκουντής, λέω, ο Συρίγος δεν έκανε κάτι. Είναι κλοπή. Αν είναι δυνατόν. Εκείνη τη μνημειώδη μετάδοση στο παιχνίδι Μπαρτσελόνα Άρης το 1988, δεν κάνω λάθος. Καλά, με πήγες πολύ πίσω. Μυθική μετάδοση, ας πούμε. Και ένα από τα μυθικά παιχνίδια, εκεί που έδειξε ο Άρης ότι εδραιώνεται, ας πούμε, μέσα στους καλύτερους του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Εκείνη η εμφάνιση ήταν, νομίζω, μόλις δεύτερη αγωνιστική στους ομίλους, στον όμιλο τον ένα και μοναδικό του πρωταθλητριών εκείνης εποχής. Α, τι θυμάμαι κι εγώ, Περασμένα μεγαλεία, ξέρεις, αφηγούνται στα ανακλές είναι αυτά γενικότερα. Τα έχω δει πολλές φορές κιόλας, να σου πω την αλήθεια. Κάθομαι και βλέπω τα βιντεάκια, δηλαδή, από ρετρό, παιχνίδια και τέτοια. Είμαστε λίγο ρετρολάγνοι, να σου πω την αλήθεια. Οπότε, ανακεφαλαιώνοντας, αυτό που κρατάμε ουσιαστικά από τις πρώτες προβλέψεις είναι η νίκη 4-2 και πάνω, δηλαδή, των Bucks επί των Detroit, στο 3-15. Και το δεύτερο σημείο είναι Spurs to win, να κερδίσουν απλώς τη σειρά, το αποτέλεσμα, να κερδίσουν τη σειρά με 3-0-5. Μάλιστα. Αυτά τα δύο σημεία. Μάλιστα. Θα προτείνουμε η οποία, ας πούμε, αυτή η πρώτη φάση ολοκληρώνεται σε τι διάστημα, ας πούμε, παίζουν μέρα παραμέρα τώρα, πώς είναι εκεί τα πράγματα? Είναι σχεδόν, τα παιχνίδια είναι μέρα παραμέρα. Η πρώτη μέρα, εντάξει, είναι Σάββατο και Κυριακή και μετά αρχίζονται και περιπλέκονται τα ζευγάρια. Μισά μπορεί, δεν έχει κάθε μέρα, δηλαδή, 4 παιχνίδια όπως θα έχει το Σάββατο και την Κυριακή, να παίξουν όλες οι ομάδες μαζί. Τη Δευτέρα, παραδείγματος χάρη, τρίτη ξημερώματα Ελλάδας, έχει μόνο 2 παιχνίδια. Ένα από την Ανατολή, ένα από τη Δύση. Είναι λίγο μίξ. Ναι, όχι, για να ξέρουμε, ας πούμε, πότε θα δούμε την επαλήθευση των γεγονότων αυτών, για αυτό το λέω. Δηλαδή, σε μια εβδομαδούλα περίπου, χοντρικά, να τη βάλεις συν πλην 2 μέρες,
Θα να ξέρουμε. Να έχουμε 10 μέρες θα σου έλεγα. Άντε 10 μέρες. 10 μέρες για να ξεκαθαρίσει καλά και χώρια και τα οποία. Εντάξει, ωραία. Θα σε ακολουθήσω. Βάλω ένα ευρώ δηλαδή. Με αυτό δεν είναι ότι. ένα φαντετάκι έτσι, έτσι για το, έτσι, έτσι, για το έτσι, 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 για να νομίζω ότι και από εδώ είναι αρκετά καλές. Δηλαδή και κάποιος ο οποίος θέλει να παίξει και παραπάνω χρηματικό ποσό. Είναι 3,15 και 3,05. Αν μπορείς να τα συνδυάσεις, μια χαρά. Ναι, μια χαρά. Ωραίο, ωραίο. Ναι. Μάλιστα. Ωραία, Ευθύμη μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έτσι, έτσι. Καλά. Θα πηγαίνουμε βήμα-βήμα σε αυτή τη φάση, γιατί θα παρακολουθούμε στενά, είναι η αλήθεια. Γιατί κιόλας είπαμε... Χέρι-χέρι, λόγω, επειδή είμαι έτσι. Με NBA-χόλιξ. Έτσι, με NBA-χόλιξ, φυσικά. Γιατί κιόλας θα τα παρακολουθούμε, γιατί θα συμπέφτουμε κιόλας πάνω στις... σε πολλά παιχνίδια. Θα γίνονται κυρίως στην Δύση, εκεί 4,5, 5,5 κτλ. Και θα έχουμε μια ασχολία το πρωί, μάλιστα. Για ΠΑΟΚ τίποτα, ότι σε νοιάζει πλέον, ασχολείσαι μόνο το NBA. ΠΑΟΚ χαλαρά, ΠΑΟΚ εντάξει. Θα συζητήσουμε για τον ΠΑΟΚ όταν θα έρθει κοντά ο τελικός του κυπέλλου. Τώρα απλά να μένουμε την Κυριακή να καθαρίσει ολοκληρωτικά το τοπίο και να ζήσουμε μεγάλες στιγμές από τα Τέμπη, όλη την ομάδα να ανεβαίνει πάνω στη Θεσσαλονίκη και να πανηγυρίζει το πρωτάθλημα. Θα προλάβει ο κόσμος να πάει, αυτή είναι μια πορεία μου, δηλαδή... Θα θέλουν όλοι να δουν το παιχνίδι. Τελειώνει. Θα προλάβουν μόνο. Ξέρω εγώ, τελειώνει 7-9. Μέχρι να κάνει μπάνιο η αποστολή, αυτό το τέτοιο λες, θα έχουν φτάσει σφαίρα όλοι, Θα έχουν απλωθεί. Θα προλάβουν. Ο κόσμος θα έχει φύγει ήδη από Θεσσαλονίκη από το προηγούμενο βράδυ και θα είναι σε ξενοδοχεία. Θα περιμένει στα πάντα την προηγούμενη μέρα. Στα παραθαλάσσια εκεί στον Άγιο Παντελεήμονα και στα Λιτόχωρα και στα τέτοια. Θα ξαναγεμίσουν. Μάλιστα. Ωραία, ωραία. Θα έχει μεγάλη πορεία. Θα ζήσει μεγάλη στιγμή στη Θεσσαλονίκη. Έγινε. Σε ευχαριστούμε. Τα φιλιά μας στο άλλο. Πριν κλείσουμε, ναι. Ένα τελευταίο. Βεβαίως. Μία αφιέρωση για όλο τον κόσμο έτσι να τους ξυπνήσουμε έτσι πρωί-πρωί. Το Breaking the Law των Judas Priest. Έτσι. Βέβαια. Τι, δεν μπορώ. Εννοείται. Θα διηγηθούμε έτσι το διαλυματάκι. Έγινε. Φιλιά. Έγινε. Τσάω. Καλημέρα. Κάτι και ένα κομμάτι που ούτως ή άλλως ερμηνεύουμε με την Bobby's Batmanides Company. Το Breaking the Law. Για να δούμε, γραμμούλα μας περίμενε. Είχαμε περίμενε. Εντάξει, είχαμε μακρά κουβέντα. Καλημέρα. Πώς δεν περίμενα. Περίμενα. Θα με αφήσεις να πω δύο λόγια. Λοιπόν, θα διαφωνήσω με τον προλαλήσαντα που είναι στην Αμερική. Γιατί εμείς εδώ κάνουμε και του βουβουντού, βουντού child και τα λοιπά. Εδώ πέρα είμαστε της άσπρης μαγείας. Λοιπόν, και έχουμε άλλα προγνωστικά. Λοιπόν, οι Milwaukee Bucks, μπορεί να αποκλειστούν από τους Detroit Cobras Pistons, Παύλα. Λοιπόν, οι Detroit Cobras έχουν το δάγκωμα της Cobras, ο Milwaukee Bug δεν το βλέπω καλά, γιατί 7 bucks here is 700. Λοιπόν, κατανοητό, Προχωράμε τώρα. Orlando Magic, παίζουνε με τους Toronto Raptors. Η Toronto Raptors σκούπα 4-0. Άντε για Toronto. Λοιπόν, αυτά για το Toronto. Λοιπόν, τώρα είπαμε και για το Milwaukee Bucks που δεν το βλέπω να προχωράει. Ο Γιάννης Αντετοκούμπο θα πάει στη Φιλαδέλφια 76ers για το φο-φο-φο. Εντάξει, τα έχουμε κάνει βουντού αυτά εδώ. Έχουμε μιλήσει με τον Γιάννη. Ο Γιάννης παίζει στους Milwaukee έτσι για πλάκα τώρα. Εντάξει, έχει κλείσει στους Sixers. Έτσι. Παιδιά. Στη Νέα Φιλαδέλφεια. Λοιπόν. Έχει κλείσει, θα είναι στην Αγγένεια της Αγίας Σοφιάς, μου σου πω. Βέβαια και στη Φιλαδέλφεια θα έρθει την κατάλληλη ώρα. Τώρα έτσι. Είναι ακόμα μικρός. Πρώτα θα πάρει πρωτάθλημα φο-φο-φο με τους Sixers και μετά θα έρθει στο ναό, στην ΑΕΚΑΡΑ. Λοιπόν, αυτά προς το παρόν για τα προγνωστικά. Για να βγάλετε και λεφτά, μάγκες, να βγάλετε λεφτά. Γιατί πάνω απ' όλα, αν δεν βγάλετε λεφτά, πώς θα έρθετε στην IT που είμαι εγώ τώρα εδώ, σωστό. Με τη Φαντή και με την Τζένα. Έτσι. Τα λέμε, έτσι. Ακούσαμε γι' αυτό. Καλημέρα στη γραμμούλα, μας περίμενε. Υπομονή, δεν υπήρχε εδώ. Καλημέρα και στην άλλη τη γραμμούλα, μας περίμενε. Μηδέν στο πηλίκο, δεν πειράζει. 2-31-0-287 και 3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας. Ο Γιάννης ο Αντετοκούμπο, ο οποίος δείχνουν τα πράγματα, τουλάχιστον μέσα σε μια πρώτη έτσι, ενημέρωση, εκτίμηση, πώς να το πω, ότι θα δώσει το παρόν στα τέλη του καλοκαιριού, μάλλον καλύτερα να το θέσουμε έτσι, στα γήπεδα της Κίνας, στο Mundo Basket, πήγανε οι μάνατζερ της Εθνικής, συναντήθηκαν μαζί με τον ίδιο τον παίχτη, με τους εκπροσώπους των Bucks, και έχουν λάβει μια θετική απάντηση ότι εκτός συγκλονιστικού απρόπτου,
δεν υπάρχει κάποιος τραυματισμός ή κάποιες υποχρεώσεις. Ο Γιάννης θα δώσει το παρόν στα γήπεδα της Κίνας. Έχουν έρθει σε επαφές μαζί και με τον Κουφό και τον Ντόρσεϊ, οι οποίοι μένουν free agent, δηλαδή θα αναζητούν ομάδα, θα συμμετέχουν σε αυτά τα περιβόητα, τα Summer League, Summer Cup, οπότε θα είναι πολύ πιο δύσκολο να ενταχθούν στο δυναμικό της εθνικής μας. Παρ' όλα αυτά, ο Γιάννης Αντετοκούμπο είναι το διακύβευμα γενικότερα όλου του τουρνά, γιατί θα είναι ο superstar από τη στιγμή που δεν θα δώσει το παρόν ο LeBron, που θα συμμετέχει στα γυρίσματα του Space Jam 2, στο οποίο προτάθηκε και στον Αντετοκούμπο να πρωταγωνιστήσει, αλλά το άφησε γιατί ήθελε να προπονηθεί στο μέλλον ίσως ένα Space Jam 3, αλλά είπαμε, η ταινία που πρέπει να γυριστεί ξανά είναι το Μάθε Παιδί Μου Γράμματα, Μάθε Παιδί Μου Μπάσκετ, συγγνώμη, το νούμερο 2. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα. Μηδέν εδώ πάλι μας το θυσέ. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς τον αγαλώς τον. Studio 69. Έτσι. Σε ψάχνα. Σε ψάχνα στο βιντεάκι με το ρουβά, δεν σε κατάλαβα να σου πω την αλήθεια. Πλάκα με κάνεις τώρα. Δεν, το βλέπα εκεί πέρα, εντάξει. Βέβαια το βλέπα από το κινητό. Οπότε ήταν. Ναι. Ναι. Πρέπει να το δώσει μεγάλη οθόνη. Κάποια στιγμή που θα έρθω, θα το βάλω να σε δείξω. Πες μου το λεπτό, ρε παιδί μου, που εμφανίζεσαι για να το προσέξω. Στα πρώτα, τώρα δεν θυμάμαι που ακούω. Εκεί που χορεύουμε όλοι μαζί σε κάποια φάση φαίνεται πολύ καθαρά. Η μούρη μου απλά το τίνουνε με μαλλιά. Φαντάρο μου, ναι. Απλά ήσουν φαντάρο, δεν είναι αυτό. Ναι. Εντάξει. Θα πρέπει να είμαστε δίπλα-δίπλα για να σε δείξω. Ναι. Καλό Σαββατοκύριακο. Αυτό μόνο και τίποτα άλλο. Πήρε να αρχίσει να βρέχει. Οχ, να τα. Here comes the rain again. Άντε να φύγει, θα είναι όλη η εβδομάδα έτσι. Να κάνουμε. Δεν πειράζει. Τι άλλο. Θα μπορούσα να προκαλέσω τώρα σαν Αριανό. Ναι. Ρίχτω μου τώρα, δεν πειράζει. Ρίχτω μια έτσι. Όχι, μπάμε, να έχουμε, να έχουμε όχι, μια όχι. Παράπλευρη. Να έχουμε και μια κουβέντα η οποία διεξάγεται υπόγεια. Όχι. Όλη τη χρονιά το ύφος μου που ξέρεις και μόνο μία φορά ξέφυγα με ένα παλικάρι κάποια στιγμή που δεν μπορούσα να ακούω ανακρίβειες σε όλα τα τηλεφωνήματα που έχω κάνει. Οπότε δεν θα το κάνω. Εντάξει. Καλό Σαββατοκύριακο. Το ύφος μου το έχεις καταλάβει. Βέβαια. Καλά, εντάξει τώρα και να πεις και κάτι, ας πούμε, σιγά τώρα για το. Σε ήπιο ύφος θα είναι, το ξέρουμε όλοι. Δεν υπάρχει. Να το πετάξω δηλαδή. Πέτα το τώρα, μωρέ τώρα. Άντε βρε να μας τάξει τα πρωταθλήματα. Αυτό ήταν τόση ώρα, εδώ έχουν υποθεί αρκούδες να πούμε. Αυτό ήτανε. Καλά, με τίποτα, ναι. Πού να φτάσει. Δεν βγαίνει κιόλας μετά. Ναι. Πάω, πού να φτάσει. Τον Άρη ποτέ δεν θα τον φτάσει στα πρωταθλήματα στο μπάσκετ. Ένα, δύο, δύο. Χαμπαλένα γίνεται. Έτσι. Έγινε. Φιλιά. Έγινε πάλι καρμπαλένα. Καλό Σαββατοκύριακο. Και δεν ξέρω πώς μπορεί εδώ έτσι το κακόμοιρο τον μπασκετάκι να ορθοποδήσει εκ νέου στην Ελλάδα. Θα μου πείτε ότι ουδής θα περίμενε, ας πούμε, τουλάχιστον στις τάξεις των φίλων των ΠΑΟΚ, ότι θα ερχόταν εκείνη η στιγμή η οποία θα μιλούσαμε για πρωταθλήματα, για φιέστες, για πανηγύρια, για πώς και γιατί. Και με τόσο έτσι σχετικά άνετο τρόπο, δηλαδή δεν νομίζω ότι φέτος ο ΠΑΟΞής πιέστηκε ψυχολογικά, έφαγε τα νύχια του. Είχε μία σιγουριά, είχε μία άνεση. Νομίζω έτσι, η προσωπική μου αίσθηση. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα από τη βροχερή Θεσσαλονίκη. Καλώς τον αγαλώς τον. Τι γίνεται, παιδί. Καλά είμαστε, πολύ καλά. Εσύ. Εντάξει, μεγάλη προσοχή γιατί οι δρόμοι είναι... Είσαι εσύ τώρα, ναι. Στον δρόμο, άστε να πάνε. Πού, σε ποιο σημείο βρίσκεσαι? Τώρα βγαίνω από την Περαία και πάω προς το Ικαία, αλλά είναι... Από το ψηλόβροχο είναι... Ξέρεις, τι να... ό,τι και να λέμε, την ώρα είναι 6:54. Πιστεύω σε 10 λεπτά θα διαβάσουμε περιφερειακό ή θα μας πάρει κάποιος τηλέφωνο και θα μας πει στον περιφερειακό. Μεγάλη προσοχή. Ναι. Τα γνωστά, τα γνωστά. Τι να κάνουμε. Πιστεύω ότι την Κυριακή να ανοίξουν όλα τα καφέ τα καλοκαιρινά εκεί, πλατά μόνο. Ναι. Κανονικά, εγώ πιστεύω θα την ψηλιαστούν να ανοίξουν τίποτα ταβέρνες, θα πάνε τώρα να ξεσκονίζουν. Κάτι θα γίνει, ναι. Για να κερδίσουμε χρόνο και τέτοια πράγματα. Βέβαια. Αν και τώρα με την εθνική, βέβαια το πρόβλημα δεν είναι η εθνική η οποία, ας πούμε, εντάξει, είναι ο δρόμος ταχείας κατεύθυνση, είναι τα διόδια. Τα διόδια, ναι, βέβαια, είναι και αυτό εκεί πέρα. Δηλαδή, να πλακώσουν, ας πούμε, τι να σου πω, 30 οχήματα θα φρακάρουν όλα. Άντε, μετά να περνάς. Πρέπει να ανοίξουν ειδικά διόδια. Να περνάς κατευθείαν. Θα ανοίξουν οι μπάρες. Σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έγινε. Ευχαριστούμε. Καλημέρα. Καλώς Σαββατοκύριακο. Επίση. Διότι για να πάει ο Παοξής, ας πούμε, λέμε στα Τέμπη. Έχει Μάλγαρα. Έχει Εγίνιο. Έχει κανένα 2-3 άλλα εκεί πέρα με τα τούνελ με αυτά. Δεν τα ξέρω. Πώς τα λένε.
Όχι, μη τελειτόγορα, μη το ένα, μη το άλλο. Δύσκολη, δύσκολη. Πώς πας στο παλιό να σε χάσει. Καλημέρα στη γραμμούλα μας. Καλημέρα. Δεν μας περίμενε εδώ. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα. Ω, παλικάρι μου, που είσαι εσύ? Αθήνα είμαι. Α, πότε είσαι Αθήνα, αφού εδώ χθες αφήσαμε εδώ πέρα, ήσουν στη Θεσσαλονίκη. Όχι, όχι, έφυγα, δύο μέρες είμαι. Oh. Βλέπω 24 ώρες ίντερνετ καφέ, μόνο το βράδυ πάω, πρωί φεύγω και βράδυ έρχομαι. Μα, πας το βράδυ που κάτσει, πας το βράδυ στο 24 ώρες στη Θεσσαλονίκη και το πρωί πας στην Αθήνα. Αθήνα. Μα, καλύτερο το ίντερνετ εκεί είναι, πιο γρήγορο. Εδώ μπορεί να παραγγείλει ό,τι θες να φας εδώ. Γιατί εδώ δεν έχει ό,τι θες να φας, δεν κατάλαβα. Εκεί δεν παραγγέλνει σουβλάκια, απαγορεύεται εκεί. Α, μάλιστα, εδώ παραγγέλνει σουβλάκια δηλαδή. Τι βαράνε εκεί μέσα, τι γίνεται? Καθαρίζουμε όλα τα μαγαζιά. Τι το καθαρίζουν, ας πούμε, ρόπαλα? Καλημέρα πρώτα απ' όλα. Δεν πειράζει, έτσι είναι ο άνθρωπος, μην το πειράζει. Δεν πειράζει. Έτσι ο άνθρωπος, τι σουβλάκια. Πώς είναι ο καιρός εκεί? Άσε και εδώ βροχές, άστα να πάνε είναι. Εδώ έχει μαυρίσει ο ουρανός. Μαύρισε, γιατί παίρνω πάγο το πρωτάθλημα και μαύρισε ο ουρανός του. Φρεστίδα, σκοτωθείτε ρε, που είσαι σίγουρα σε ίντερνετ καφέ. Είσαι μέσα στη... Είμαι, είδα μια ωραία ταινία. Τι ταινία είδες, αγόρι μου? Τρομάζω. Είδα με δολοφόνου. Αχ, τι ωραία, ναι, ναι, δολοφόνου. Πιτσιρικάδες, που σκοτώνουν τους μεγάλους. Τους μεγάλους, μάλιστα. Μικροί πιτσιρικάδες, είναι... σκοτώστε τους μεγάλοι. Ναι, ωραία, ωραία. Ναι, όχι, ναι, είναι ψεύτικα, μη συναχωρείτε. Α, εντάξει, γιατί εγώ ξέρω, αυτά τα πιστεύω όλα. Δεν είναι ότι... Μάλιστα, οι μικροί σκοτώνουν 20... τους μεγάλους, ναι. Όχι, είναι σε ένα... Είναι ένας παλικάρι. Ένας παλικάράς, ναι. Ένα δαίμονας που έχει βγει. Παναγιά και Χριστέ, πού σου. Ναι, όχι, μη φοβάσαι, ψεύτηκα σου. Ναι, και είναι και χαιρετισμοί. Το πούμε αυτό σήμερα, ψέλνουμε το υπερμάχο. Το ξέρεις. Υπερμάχο. Στρατηγό. Το ξέρεις. Ναι, βρε κοπάνε. Δεν το θυμάσαι. Μόνο το υπερμάχο είπες αυτό και το υπόλοιπο δικό σας, μάλιστα. Άκου, γιατί σε λίγο έχει διάλειμμα, πρέπει να σου πω τι γίνεται με τη σειρά για να τελειώνουμε γρήγορα. Ναι. Είναι ένα παλικάρι που σου λέω, είναι δαιμονισμένο. Ναι. Δαιμονές. Και θέλει να πάρει όλα τα παιδιά για να γίνουν φωνιάδες. 11 παιδιά, όχι, άλλο είναι αυτό. Όχι μωρέ. Ναι. Πόσα παιδιά περίπου? Ήτανε ο δαιμονισμένος, ναι. Το παλικάρι. Ναι. Σκότωσε τον παππού, ναι. Ένα ηλικιωμένο, ψηλός. Μάλιστα. Πήρε ένα τσεκούρο και του έκοψε το κεφάλι. Πολύ ωραία, μπράβο. Τι πω ωραία. Γιατί ωραία, πας και τα βλέπεις αυτά και μας τα λες εδώ τώρα και μας σκιάζεις. Όχι, δεν μου είπε να δω χάθηκε, μια καλή ταινία. Χάθηκε να δεις καμία Μίκη Μάου, χάθηκε να δεις καμία βουγιουκλάκι να μας περιγράψει ωραία ευχάριστη. Μίκη Μάου, μωρέ, τι είμαι εγώ να δω Μίκη Μάου? Τι, εγώ γιατί βλέπω. Μια βουγιουκλάκι, μια ουγατούλα. Εγώ θα έρθω. Πότε θα έρθεις? Σε περιμένουμε, μα ανοίχτε ζαγκάλες. Τρίτη εφημερεύουμε, σήμερα τι μέρα είναι? Και εμείς εφημερεύουμε. Σήμερα Παρασκευή, άρα κάνεις τέτοια ζωάρα που έχεις χάσει τις μέρες σου, δεν σε νοιάζει. Όχι, όχι. Μήνας μπαίνει, μήνας. Ξέρω εγώ ποια νοσοκομεία εφημερεύουν πάνω. Ωραία, την Τρίτη λοιπόν εδώ θα σε πούμε. Όχι Τρίτη, Τρίτη εφημερεύουμε του Παπα-Νικολάου που μας πέρασε πριν μέρες. Τρεις μέρες. Εντάξει. Εφημερεύει τώρα, εφημερεύει Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σάββατο. Μάλιστα, έγινε, σε χαιρετούμε. Ευχαριστούμε. 23 του μήνα θα είμαι πάνω να ξέρει. Ναι, ωραία, εντάξει. Θα το κρατήσω. Θα τα πούμε, όταν πληρωνόμαστε. Ναι. Μ' αρέσει που συμπλέει με το ρου τη εκπομπή σου. Λέει πρέπει να τα πω σύντομα γιατί έχουμε διάλειμμα ακριβώς στις 7. Έκλεισε το τηλεφωνάκι για να δούμε γραμμούλα και θα κάνουμε και εμείς το διαλυματάκι. Καλημέρα. Ότι θα άκουγα πάφη από την IT, αυτό δεν το είχα προβλέψει. Κλείσε γιατί έχω και άλλες γραμμούλες, θα τα πω μετά. Καλημέρα. Καλημέρα, δεν μας περιμένα εδώ. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς το να. Είναι δυνατόν μισό λεπτό εκτός αέρα, μισό μόνο λεπτό. Μισό εκτός αέρα. Άντε, για να. Δεν μπορώ να το κάνω τώρα γιατί είμαστε στον αέρα αυτό. Μόλις κάνω διάλειμμα, πάρε ξανά τηλέφωνο. Θα σε πάρω. Ξέρεις ποιος είμαι, έτσι. Κατάλαβα. Εντάξει. Έγινε. Πρέπει να σε ακούσω. Ναι, μισό γιατί τόσο πολύ εκτός αέρα. Δηλαδή στον αέρα, γιατί δεν μπορούμε να τα μοιραστούμε αυτά με τον κόσμο. Είναι δυνατόν. Καλημέρα στη γραμμούλα μας. Καλημέρα, δεν μας περίμενε. Καλημέρα και εδώ. Παρακαλώ. Ποιος βαράει? Ο Πάφη είναι. Δεν έκλεισε το τηλέφωνο. Ναι. Τι έγινε, δεν έκλεισε το τηλέφωνο?
Όχι, τι γίνεται, άκουσα τον άλλο, τον Πάτου. Κλείσε ρε, κλείσε ρε να πάρουμε κανένα πελάτη ρε, κλείσε ρε, πάνε θέμας. Μας κλείνουν τα τηλέφωνα σήμερα να πούμε. Μάλιστα, για να δούμε εδώ, καλημέρα. Πού είσαι ρε Πάπη. Ω, γόρι μου, τι γίνεται. Πού είσαι ρε Πάπη, τι είναι αυτά τα πράγματα ρε. Πού είσαι ρε, έτσι κάνει κόσμο ρε. Τι να σε πω, είσαι ένα παγόβουνο ρε. Παγόβουνο, παγόβουνο. Γιατί με λες παγόβουνο, δεν έχω καταλάβει. Γιατί δεν παίρνεις τηλέφωνο, δεν στέλνεις μηνύματα, δεν στέλνεις. Μόνο εσύ παίρνουμε. Μούτρα είσαι. Λοιπόν, Πάπη μου γλυκό. Μουρμούρα, παντόφλα. Παντόφλα. Το άκουσα δηλαδή. Θέλω να με την άλλη Παρασκευή. Ναι. Να έχουμε, γιατί το έχω με το μπάσκετ. Ναι, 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 ναι. Επειδή τώρα είσαι στα αδέρφια, να πάρουμε κάτι σε 7 και 20. Τόσο για να κάνεις το διάλειμμα. Κλείνουμε μετά ραντεβού για τις 7 και 20. Είσαι παιχταράς, είσαι συνεργάτης. Κλείσε να κάνουμε διάλειμμα. Φιλιά, φιλιά, έτσι, έτσι. Είναι σαν να κάνουμε preview. Ακούστε στο λόγο επειδή που ακολουθεί. Ότι Άδης, μ' αρέσει το μπάσκετ. Λευτέρης, εκεί στην IT. Παφουλιάς. Μικρή, μεγάλη ένδραση. Κι άλλοι, κι άλλοι, κι άλλοι, κι άλλοι, κι άλλοι πάρα πολύ. Στην ωραία μας την παρεούλα. Μείνετε συντονισμένοι. Έχουμε ακόμη μια πολύ δυνατή ώρα. Τώρα πανίγει ο καιρός. Break the law, break the law. Λίπερο 107,4. Το χρωστούσαμε το κομμάτι, το μεταδίδουμε. Έτσι για να έχουμε ένα όμορφο και δυναμικό ξύπνημα ενάντια στον νόμο. 2-31-0-287-3-8 για τηλέφωνο επικοινωνίας. FM και ενώ μηνυματάκι αποστολή στο 54526. FM και ενώ μηνυματάκι αποστολή στο 54526, το είπα, κόλληση βελόνα. Τι να κάνουμε, και λόγω επειδή φεϊσμπουκικά, σελιδιακά ανταμονόμαστε. 7 και 10 ξυπνάμε, Παρασκευούλα βροχερή, ρίχνει τις ψυχάλες, οπότε προσοχή, επιφυλακτική στα πάντα, πάρα πολύ υγρασία και βροχερό γενικότερα το Σαββατοκύριακο. Θα είναι για όσους έτσι θα πάνε στα γηπεδάκια, θα εξορμήσουν. Νεφώσεις με βροχές κυρίως στο πρωί και προς βράδυ αναμένονται σήμερα στη Θεσσαλονίκη. Άνεμοι θα πνέουν αρχικά από μεταβαλλόμενες διευθύνσεις ως 3 από φαρ. Όμως από το μεσημέρι θα στραφούν σε νότιους 2 και 4, μπορεί και τοπικά 5 τα μποφόρια. Η ορατότητα το πρωί θα είναι τοπικά περιορισμένη και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 13-19. Και έτσι θα είναι και το Σάββατο και την Κυριακή, η Δευτέρα. Καλημέρα στη γραμμούλα. Λοιπόν, άσε με να πω δύο κουβέντες. Έχω γραμμές. Καλημέρα. Πού είσαι ρε Παύλη μου. Έλα γόρι μου. Πού είσαι ρε. Τι έγινε. Πού είσαι ρε. Είδες, σε ρε, σε ρε. Έλα ρε, σπειράζω ρε. Καλά. Παύλη. Ναι, είσαι ένα πειραχτήρι. Λοιπόν, έχω να σε πω, αλλά θα... Καταρχήν, τι έχεις να κάνεις αυτές τις μέρες τώρα, σήμερα ειδικά τι έχεις. Σήμερα θα κοιμάμαι όλη μέρα. Ναι. Και όλο βράδυ, και όλο το βράδυ. Μάλιστα. Γιατί. Δηλαδή, άμα σου πω να έρθεις σε ένα event, εγώ και ο Φούρναρης που θα είμαστε εκεί, για μια ώρα, δυο, δεν θα έρθει πολύ. Θα το συζητήσουμε. Ούτε γι' αυτό. Τι event, δηλαδή, τι event είναι αυτό. Καραόκι είναι, ε. Καραόκι. Είμαι εγώ, θα τραγουδάω. Αυτό είναι. Λάλο, θα τραγουδάω. Σοβαρά, έρχομαι. Ναι, έρχομαι. Λάλο. Πώς θα το πεις, ποιο είναι το λάλο. Ρίχτω μία. Τώρα, εγώ σε πήρα να σε πω και γι' αυτό. Ωραία. Ψήνομαι. Και να σε πω και το στοιχειωμένο του σπίτι για να σε δώσω οδηγίες και να πάμε. Μάλιστα. Θα πεις, αλλά είσαι που μισχέρισες. Είμαι λίγο. Λοιπόν, θα σε έχω προστασία μου, θα έχω πίσω μου. Θα κάνουμε είσαι, ναι. Τους σύγχρονους Ghostbusters. Λοιπόν. Συνεσέ. Θα πηγαίνουμε, ναι, να ανακαλύπτουμε τα στοιχειωμένα σπίτια της Θεσσαλονίκης. Όχι, υπάρχει. Βασιλής Όλγας, 227. Μάλιστα. Μην πάρουμε καμιά παραγγελία, κανένα delivery. Είναι μετά την παλιά την Όλβα. Μάλιστα. Γιατί είναι στοιχειωμένο αυτό το σπίτι. Γιατί αυτό ήταν στοιχειωμένο, ήταν από προβλημικά και η μάγισσα έμπαινε στον τρούλο και όποιος την πήραζε και έφυγε, μπαμ! Έβαζε το ραβί και χτυπούσε και την καθάριζε, τους καθάριζε. Μάλιστα, και γι' αυτό υπάρχει, ναι, το ραβί σαν αυτό είναι λυκάκο δομόνο τώρα. Ναι. Υπάρχει λυκάκο δομόνο, χρόνια είναι. Τα οποία δεν παίρνουν τίποτα από την στίχωση αυτά, μα τα βάλεις στο σπίτι σου μετά δεν θα γίνει. Είναι και αυτό, εντάξει, αυτός, άκου τώρα, όταν δούλευα εγώ στην Αιγαίο στο Βουκάζαντερ, ναι, και καμιά φορά πήγαινα γιατί έπαιρνα τα αυτοκίνητα, ας πούμε, για να τα λάσκει ή είναι πιο κάτω από την παλιά την Ελβα. Και το λέω γιατί είναι έτσι,
το λένε στοιχειωμένο. Και έχει μια. Κάπως τη φωνάζει, το φωνάζει εδώ, κάπως έτσι το λένε αυτό εδώ. Μάλιστα. Ναι. Να ξέρουμε, δηλαδή να το αποφεύγουμε. Ναι, να ξέρει. Και συμμαζεύουμε να πάμε και στο σπίτι. Ού, φοβητσιάρη εγώ, τίποτα. Γιατί έχει φοβητσιάρη. Η Μπατμανίδη είσαι. Θα πάρουμε τον Παφίλια να μα δείχνει κανένα ψαλμό, αλληλούια. Για να φαφούλια. Θα έχουμε τον Μπάφη. Θα βάλει και το Σταυρό εκεί πέρα, θα βάλει και το Ευαγγέλιο. Με το Σταυρό. Και θα λέει πίσω ρε, πίσω ρε και σε έφαγα ρε. Θα μπαίνω μέσα και θα λέει κάνει πίσω. Πιο πίσω. Με το Σταυρό στο χέρι θα είμαστε. Έτσι. Μπράβο τα γόρια. Μάλιστα. Λοιπόν, αγόρι. Ωραία, λοιπόν. Καραόκι. Λάλο, λάλο. Ρίξε ένα λάλο, λάλο. Λάλο, λάλο, λάλο. Έτσι, πολύ ωραίο. Σαν να βρίσκομαι στο Τυρόλο αισθάνομαι, ναι. Φτάνει, πες το να φτάνει, φτάνει. Έχει και τον άκουσε μέχρι και τι ώρα. 11.30 ώρα τη νύχτα την άκουσα την επικοπή. Τη χθεσινή, φτάνει. Φτάνει. Φτάνει, ο κόσμος παίρνει μια φορά, έτσι, δύο. Έτσι, μία-δύο, αυτό είναι, σωστός. Έτσι. Φτάνει, λοιπόν, φτάνει, τι άλλο σ' αγαπώ να κάνουμε, και θα στο πω, δεν κάνει. Κομματάρα, ε. Ναι, είπαμε. Βέβαια, το βάλω, ναι. Δεν μου λες πότε θα κάνουμε με τον FTA, με το τέτοιο, για να κάνουμε λίγο τα μπασκετάκια. Μπασκετάκια την επόμενη εβδομάδα, όποτε θες, εδώ θα τα λέμε. Να πούμε γιατί yeah. έχω παλιό, δηλαδή ας πούμε, Τζέσσεκα, Μακαμπί, Μιλάνο, πόσα έχει βάλει ο Γκάλης στο 86 που είχε παίξει με το Μιλάνο, τέτοιο, με την Μακαμπί. Ναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα. Ωραία. Τι άλλο έχουμε. Μίλησες. Τι ώρα θα βγάλουμε τα τέτοια. Θα βγει. Λοιπόν, τα σκοράκια τώρα θα τα πούμε. Θα τα πούμε σε λιγάκι. Θες να πούμε σκοράκια. Σε λίγο. Τώρα δεν μπορώ να σου πω, ξέρεις γιατί. Τόση ώρα που λέγαμε για τα στοιχειωμένα τα σπίτια, έσβησε ο υπολογιστής. Αν δείξει το Θεό σου. Τι έπεσε ο υπολογιστής. Έσβησε, όχι έπεσε, μην τα ακούσε εδώ κανένα. Έσβησε. Έσβησε, έκανε restart από μόνος του, χωρίς να τον πειράξω, χωρίς να τον ακουμπήσω. Τι ακούγεσαι, αγόρι μου γλυκό. Α, τίποτα. Ρε Μπασμανίδη, τι έχει μένα, θα βάλω τη μάτσα, τη μαρέα και θα το φέρε. Μάτζικα Μαρίκα λοιπόν, βοήθησε εδώ. Μην τα μπερδεύεις. Όχι μακαρένα ρε, τη Μαρίκα μάλιστα. Τη Μαρία τη μάντισα ρε. Ναι εντάξει, μου πει μάντισα, σήμερα θα τραγουδάει με κεκτημένη ταχύτητα. Λοιπόν, μάλιστα, για να μην κρατάω τη γραμμή πάρα πολύ. Γραμμή, ναι. 17 και... και 35, μιλάμε για σκοράκια. Μιλάμε για σκοράκια, βεβαίως. Τα λοιπόν, πώς είπαμε. Κερδίσματα των υπουργών και τον Παύλου μας. Τα προγνωστικά, την προηγούμενη παρέας. Δεν τίποτα. Τώρα άμα μπορείς και... αλλά η Χριστινάκη τώρα δεν μπορεί. Λες να μην μπορεί. Ξέρω εγώ, πού να ξέρω. Σωστό γι' αυτό, δεν ξέρεις. Είναι γι' αυτό το. Μάλιστα. Να πούμε δυο μας, δεν πειράζει. Μια φορά να πούμε δυο μας. Εντάξει, έγινε. Φιλιά, φιλιά, τσάω. Μόλις επανήλθω ο υπολογιστής. Πάνω που είπαμε για τα στοιχειωμένα σπίτια, αρχίζουν παιδιά και συμβαίνουν διάφορα πράγματα σε αυτό το κτίριο. Ίσως να σκιάζομαι. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα. Δεν μας περίμενε. 2-31-0-287-38 τηλέφωνο επικοινωνίας, FM και ενώ μηνυματάκι αποστολή στο 54526 και λόγω επειδή, λόγω επειδή στα Facebook και Facebook μας βρίσκεται και συνδιαλέγεστε εδώ να ξανανοίξω τώρα όλους τους υπολογιστές, καρτέλες μου, τα πάντα μου για να επανέλθουμε στην τάξη. Βεβαίως, βεβαίως. Καλημέρα. Έλα Μπάμπη, μη με κλείσεις. Έχω γραμμές. Δεν θα ξαναπάρω. Ναι, άντε, πες γρήγορα. Δεν θα ξαναπάρω. Ναι. Θα ξαναπάρω. Δώσ' μου 30 δευτερόλεπτα. Σε δίνω, σε δίνω, ναι. Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, θα τα πω γρήγορα. Mm. Λοιπόν, εδώ για τους μάγκες που θέλουν να έρθουν και να περάσουν καλά μόνοι τους, θα τους πω κάποια tips. Πρώτον, όταν κατεβαίνεις κάτω, λες bonjour, καλημέρα, bonsoir, καλό απόγευμα. Μπονουί, καλό βράδυ. Γεια σου, καλημέρα, πράγματα. Γεια σου, καληνύχτα, γεια σου, καλενότσε. Περίμενε, περίμενε. Μετά θα τους πεις, μας αρέσει μια κοπέλα, αν μας αρέσει μια κοπέλα, θα της πεις μη μπω. Τι, μη μπω, μη μπω. Αφού σ' αρέσει. Μη μπω. Μη μπω. Δηλαδή, μη και μπω. Ναι, καταλάβαμε. Ωμικρό. Ναι, ναι. Ωραία, λοιπόν, αυτό είναι το I like you. Τώρα, άμα θέλουμε να το προχωρήσουμε, ότι θέλουμε να ολοκληρώσουμε κάποια διαδικασία κάπου σε κάποιο μέρος, έτσι. Ναι. Το μέρος λέγεται Polybriz, έτσι λέγεται το μέρος. Μάλιστα. Θα το βγάλω και φωτογραφία αύριο όταν ανεβάσω Polybriz στο ίντερνετ. Είναι δηλαδή, πώς έχουμε το Breeze στο Βέλγιο. Polybriz, Polybrizo. Polybrizo, παιδί μου. Πώς λέμε, Πολυλίμνιο, ας πούμε. Το Polybriz, λοιπόν, το Polybriz, μπαμπί. Εκεί θα τη πει. Bien, coupé, φιά. Αυτή θα καταλάβει. Θα δεν σε οδηγεί στο κομμάτι. Αυτό. Ναι. Bien, coupé, φιά. Τα είπες και ξεθύμανες. Φιλιά, τσάω. Καλημέρα στη γραμμούλα μας.
Το Πολυμπρίζ είναι δίπλα στον Παλαντές. Είναι δίπλα, συνοριακά χωριά είναι αυτά, να ξέρεις. Μεγάλη κόντρα, μεγάλη κόντρα, τρομερά επεισόδια σε ένα μάτσο 86 για την άνοδο. Βέβαια, σκοτώνονται. Παλαντές με το Πολυμπρίζ έχουν μεγάλη τέτοια. Ρε φίλε, σε είπε λάθος ο Λευτέρης. Όταν γνωρίζεις μια κοπέλα, δεν λες αν μπω, λες σαν μπω, ντε, τα βγω. Αυτό να λέω αυτές τις πληροφορίες μας λέει. Εντάξει, καλά μας τα λέει, μην ξαναπάρει τώρα να τα διορθώσει. Και κάτι τελευταίο, φίλε. Ναι. Δεν πήρες τα μηνύματα. Ποια μηνύματα? Το ασανσέρ που χάλασε λίγο πριν πεις. Ναι. Ο υπολογιστής που έσβησε μετά το διάλειμμα να μην σε εκθέσει. Ναι. Και όλα αυτά σήμερα λένε, είναι και ο αγαπημένος μου, ο λατρευτός μου Φωτιάδης που σε κάλεσε σε ένα σπίτι το βράδυ να πας για καρόκι. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή πιστεύω ότι θα γίνει λιτοπληξία με το μικρόφωνο. Και εδώ θα φεύγουμε. Λίγο πριν πιάσεις να μιλήσεις εσύ. Να μην το κάνει άλλο, να το δώσεις στο χέρι και να το αφήσεις λίγο πάνω στο τραπεζάκι. Επειδή είναι σπίτι του σαλονιού το τραπεζάκι. Εκεί θα κάνει ένα τσαφ και θα κάψει το τραπεζάκι. Εγώ περνάω ξυστά όμως, ναι, από αυτό. Εντάξει. Ναι, αυτό σε λέω. Δεν περνάνε όλα ξυστά. Έχει το νου σου. Ναι, ναι, θα πάω να κλειστώ στο σπίτι για αυτό. Γιατί από χθες έδειξες ότι τα πιστεύεις, νομίζω ότι πρέπει να κάλεσες πνεύμα κοντά. Βέβαια. Γι' αυτό είπα ότι σήμερα θα κλειστώ στο σπίτι με το που γυρίσω και δεν θα βγω ούτε από το δωμάτιο. Έτσι. Και άκυρη βοήθεια τον Παφούλια, τον είχαμε καβάτσα να μας πει κανένα εξορκισμό, κανένα τέτοιο. Ούτε το υπερμάχο δεν ξέρει. Το υπερμάχο δικό σας θα τον, όπως... τον έχεις μπροστά και θα βγει το πράσινο σογλίτας από τους Ghostbusters, θα τρώει κανένα πιτόκυρο και θα τον κυνηγάει ο Παφούλια, θα πάρει το πιτόκυρο από τα χέρια. Θα τον τραγουδάει, πώς τραγουδάμε εμείς κάτι τραγούδια ξένα που δεν ξέρουμε και λέμε Θεμενέ, Θεμενέ, Θεμενέ. Τέτοια θα τα τρέμε. Το υπερμάχο, λάλο, λάλο, σε μενέ, σε μενέ. Μάλιστα. Ο Γλίτσας να το αρπάξει το χάπι και να τα χέρια να πούμε. Δηλαδή τσάπα τον έχουμε καβάν. Είναι στην Αθήνα το να δίνει εκεί τα βότα του. Τι να κάνουμε. Αυτό πάλι πρέπει να ανοιχτεί η γραμμή. Αυτό που το πας το σήμερα. Έλα μου ντε. Δηλαδή είχαμε το λεφτέρι. Ενώ κλείσαμε, ναι. Και πήγε ο άλλος στην Αθήνα, το νερό φταίει εκεί πέρα, μην πίνουνε το νερό, τα δικά τους εκεί πέρα, να πίνουν μόνο τα δικά μας από εδώ πάνω. Μάλιστα. Δεν γίνεται κάτι, πρέπει να έχει το νερό. Το νερό του Καματερού, ναι. Όποιος πέρα και μένει η γραμμή ανοιχτή ύστερα, παρεμβάλλει. Έγινε, σε φιλούμε, τσάω, τσάω. Καλημέρα στη γραμμούλα μας. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Ξέρεις τι συνειδητοποίησα, ότι είναι καλύτερα να ακούω την εκπομπή από την αναμονή, γιατί εγώ σε ακούω από το ίντερνετ και δεν είναι συγχρονισμένο, είμαι πιο πίσω. Μπορώ να είμαι στην αναμονή. Φυσικά, ναι. Μπορώ για τα σκοράκια. Ναι, μόνο με τα σκοράκια είναι για όλα, ρε παιδί μου, για όλες τις εκπομπές του Λίπερο, όλο το 24ωρο. Ναι. Μπορώ για τα σκοράκια, που είπε ο φίλος μας ο Μιχάλης Φωτιάδης, ότι ίσως και να μην μπορώ. Να μην μπορεί. Έτσι, έτσι, απάντηση. Κάποιοι αφισβήτησαν. Κάποιοι αφισβήτησαν. Εδώ. Εγώ είμαι εδώ, κάθε Παρασκευή. Έτσι. Τώρα βέβαια θα τραγουδάω Κύριακο, Κύριακο, γιατί δουλεύω και αύριο. Oh, no. Τι να κάνουμε, παρετήσου, παρετήσου. Δεν έχει. Μόνο για ένα Σάββατο θα είναι. Μόνο για το τραγούδι ζούμε. Δεν νομίζω. Γιατί. Δεν θα Σάββατο. Εδώ όλοι πλέον μόνο πενθήμερο σε αυτή την εκπομπή. Τελειώσαμε. Δεν μας χαλάσετε. Σε φούρνο έπιασες δουλειά. Πού θα δουλεύεις? Όχι, σε φαρμακείο. Κατάλαβα, κατάλαβα. Τι να κάνουμε. Φαρμακείο. Καλά και φούρνο, φαρμακείο είναι. Έχεις δει τι λέει. Φαρμακείο. Λέμε και κανένα έτσι, ξέρεις. Εύθυμο. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, σκοράκια, σκοράκια, το ένθετο. Άνοιξε ο υπολογιστή. Ναι, ναι, άνοιξε. Πρέπει να βρω και μουσική κατάλληλη, να τα συνοδεύω, ας πούμε. Αλλά θα κάνω τώρα, επειδή τα μέσα είναι πενιχρά, μόνος μου τα χειρικά. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, τα προγνωστικά της παρέας. Αυτή είναι η παρέα, κατάλαβες. Δεν θα τσουγκράμε. Ναι, είναι κάποια. Ωραία παρέα. Ωραία παρέα. Λοιπόν, όχι, τρεις αγωνιστικές από το τέλος βρισκόμαστε. Με την μάχη να μένετε όσον αφορά όχι τόσο την κορυφή, αλλά περισσότερο την πτώση των ομάδων. Βέβαια, είπαμε, μένει να μετρήσουμε πότε ο ΠΑΟΚ θα πάρει και μαθηματικά το πρωτάθλημα. Κάποιοι διεκδικούν Ευρώπη, ο Άρης με τον Ατρόμητο και όλα αυτά να τα βάλουμε επιτάπητος. Να τα ποδοπατήσουμε, να αντλήσουμε τον μούστο, να τα κάνουμε μούστο, ε. Σε καλά, okay. Τίποτα, δεν καταλαβαίνεις τίποτα πόσο άλλο. Κοίτα, εμένα δεν με απασχολούν αυτά. Εμένα με απασχολούν τα σκορ. Αυτά. Έτσι, λοιπόν, όλα τα μάτς Κυριακή στις 7. Τελείωσε όλα μαζί. Όλα την Κυριακή είναι. Όλα την Κυριακή. Έτσι. What? Γιατί? Γιατί πρέπει να παίζουν όλοι μαζί για να μην γνωρίζουν το αποτέλεσμα του άλλου.
καθορίζει. Δηλαδή ούτε οι διαιτητές δεν θα δουλέψουν το Σάββατο, μόνο εγώ θα δουλεύω αυτό το Σάββατο δηλαδή. Τέλος πάντων. Τι να κάνουμε, λοιπόν. Πήρες, θα πεις τον πόνο σου. Πάμε, πάμε. Άρης Θεσσαλονίκης. Να μην τον πω κι εγώ. Να τον πεις, γι' αυτό είναι αυτή η εκπομπή. Ναι, ναι. Ναι, ναι. Άρης Θεσσαλονίκης, Ατρόμητος Αθηνών. Ντέρμπι για τη μάχη της τέταρτης. Έτοιμη, το έχεις ανέτοιμη από καιρό. 2-1 κατευθείαν, ναι. Ναι, ναι. Μάλιστα. 1-0 θα βάλω εγώ τον Άρη να κερδάει τον Ατρόμητο. Μάλιστα, αυτό. Λάρισα ΠΑΟΚ. 0-3, μάλιστα. Πανηγυρικά δηλαδή ο ΠΑΟΚ κατακτάει το πρωτάθλημα. Βεβαίως. 0-1 και εδώ, έτσι. Δύσκολα, αλλά θα το. Έλεγα 1-1. Ναι, έλεγα 1-1, αλλά άντε, στο χαρίσουμε, ρε παιδί μου. Ένα πρωτάθλημα από τώρα στον ΠΑΟΚ, να τελειώνουμε. Είμαι στις καλές μου, ναι. Απόλλωνος Μήνης Πανετολικός. Έτσι. 0-1. Όχι ψέματα, 1-1. Ένα, θα καταδικάζεις τον Πανετολικό με αυτό το αποτέλεσμα. Το καταδικάζω, τότε 0-1. Όχι, το είπες τώρα. 1-1, δεν το καταδικάζεις. Εντάξει, 33 είναι ο Πανετολικός. Δεν κινδυνεύει. Εντάξει, άμα δεν κινδυνεύει. Εντάξει, βάλω το 1-1. Ωραίο είναι αυτό. Εντάξει, οκ. 0-2 θα το δώσω εγώ. Λαμία ΑΕΚ. 0-2. Όλοι διπλά θα παίρνουν, ας πούμε. 0-2 Λαμία. Είμαι του διπλού σήμερα. Έτσι, διπλό και διπλό. Έδωσα και ένα χι, γι' αυτό έδωσα και ένα χι. Λαμία ΑΕΚ θα το βάλω εγώ. 1-0 θα κερδίσει Λαμία την ΑΕΚ. Έτσι. Θα το. Ναι, τα κέφια σου. Έχω τα κέφια μου, ρε παιδί μου, τώρα τι να κάνουμε. Έτσι αλλιώς το κύπελο είναι αυτό που μετράει για την Ένωση. Την τρίτη θέση την έχει κλειδώσει. Μικρό το κακό. Λεβαδιακός Πανιώνιος. Ο Λεβαδιακός. Πρέπει να γίνουν πολλά πράγματα για να σωθεί. Είναι πολύ δύσκολα. Πες ότι παίζει το τελευταίο του χαρτί. Ο Πανιώνιος είναι σχεδόν εξασφαλισμένος. Με ένα χικάκι το οριστικοποιεί. Τι λες. Τώρα γιατί μου την έκανε, γιατί τώρα σε την ιστορία, γιατί μας την έκανε. Έτσι, πες αυτό που σκεφτόσουν. Θα έλεγα ότι θα είχαμε Λεβαδιακό. Ωραία, πες το τώρα. Τι μας άσε. Πάλι διπλό. Αλλά όχι, δεν λέω να πω ότι θα κερδίσει. Θα πω 1-0, άντε. Το Λεβαδιακό. Ναι. Και εγώ μαζί σου 1-0 θα κερδίσω ο Κομπότη στην ίστατη στιγμή. Ναι, συμφωνούμε. Χαίρομαι που συμφωνούμε. Συμφωνούμε. Ολυμπιακός Πειραιός Ξάνθη. Η Ξάνθη, η οποία. Η αγαπημένη σου Ξάνθη. Η οποία παίζει να μην έχει κερδίσει όλο το δεύτερο γύρο. Να μην έχει ούτε τώρα θα κερδίσει. Έτσι, ναι. 2-0, άντε συγκρατημένα. Θα την έδινα 4-0. Θα τη δώσω εγώ 4-0 τον Ολυμπιακό να κερδάει την Ξάνθη. Ναι, γιατί θέλει να περάσει και στα τέρματα τον ΠΑΟΚ. Ο Ολυμπιακός για να έχει την καλύτερη επίθεση του πρωταθλήματος. Αυτή τη στιγμή οι δύο ομάδες. Ισοβαθμούν με 58 τέρματα υπέρ, 13 κατά έχει ο ΠΑΟΚ, 16 ο Ολυμπιακός. Λοιπόν, Παναθηναϊκός Όφι. Όφι. Δεν είχε κερδίσει τον Παναθηναϊκό. Όχι ψέματα, όχι. Ναι. Όχι, άλλο θυμάμαι, άλλο θυμάμαι. Αυτοκτόνησε την προηγούμενη εγώ. Όχι, κέρδισε τον Γιάννη. Όφι, ναι. Θα το πει ο Φωτιάδης βέβαια, ναι. Αλλά θέλω να το πω και εγώ γιατί μάθησε πάρα πολύ. κριτική. Έτσι θα πάρει 7 και 35 και θα μας τα δώσει. Μάλιστα, δώσ' το. Θα το πω 1-0. 1-0 τον Παναθηναϊκό. 1-1 εγώ θα το δώσω ένα χικάκι. Και πας για έναν Αστέρας Τρίπολης τελευταίο παιχνίδι. Πας για ένα που παλεύει. Είναι το μάτς αυτό. Νομίζω ότι αυτό είναι το μάτς αγωνιστικής. Δηλαδή ούτε καν το Άρης Ατρόμητος που διακυβεύεται εκεί. Γιατί θέση, διότι ο ΠΑΣ είναι στη ζώνη του υποβασμού, στην θέση που πάει στον Παράζ 26 και ο Αστέρας Τρίπολης είναι στους 28. Οπότε αντιλαμβάνεσαι τι έχει να γίνει σε αυτό το παιχνίδι. Ναι. Ο ΠΑΣ δεν τα πάει τελευταία. Κέρδισε μέσα στο. Όχι, έχασε από τον Όφι. Είναι στα. Και ο Αστέρας δεν τα πάει καθόλου καλά. Ναι. Τι να κάνω τώρα, τι. Θα δώσω. 2-1. 2-1 λοιπόν και εσύ 2-0 θα πω εγώ. Πας για να θα κερδίσει τον Αστέρα Τρίπολης. Έτσι το βλέπω. Και θα κλείσουμε αυτή την τρομερή συνομιλία προφητιών. Να τα πιάσουμε τα λεφτά μας. Βέβαια, τελειώσαμε. Για ακόμη μια φορά κουβά, τίποτα. Ναι, νοείται. Αλλά δεν πειράζει. Πορευόμαστε. Τζάμπα είναι, παιδί μου, τι να κάνεις. Γι' αυτό δουλεύεις και τα Σάββατα. Τι θα κάνουμε. Ναι, γι' αυτό δουλεύεις και τα Σάββατα. Άσε με, παιδί μου, δεν μπορώ. Μόνο ένα Σάββατο θα δουλέψω. Δεν ξέρω να πάω. Λοιπόν, εκεί στην Αθήνα που βρίσκεσαι να πάω να βρει το φίλο μου στον Μπάφι, θα ήταν καφέ να σε κατατοπίσει. Το ποιο μας. Τον Μπάφι.
Α, είναι στην Αθήνα, στην δεν Αθήνα, ναι, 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 ναι. Γιατί βρίσκεται στην Αθήνα, παρακαλώ, κάνε μου μια εξεντωμένη μέρα. Φαντάζομαι θα έχει κάποιες υποχρεώσεις. Σεμινάριο, κάτι. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Του όλους. Έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ. Ωραία. Καλή δουλίτσα, θα τα πούμε. Φιλιά. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Τσαο, τσαο, τσαο. Τα προγνωστικά της παρέας, κυρίες και κύριοι, μεθοδική ανάλυση των πεπραγμένων της αγωνιστικής που έρχεται. Φυσικά δεν θα πιάσουμε τίποτα. Καλημέρα, μας περίμενε η γραμμούλα. Καλημέρα. Φυσικά και όχι. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς τον Ανάτος. Καλά είμαστε εσύ. Πάλι με στοιχειωμένα ασχολόμαστε. Λίγο ρε παιδί μου, έτσι επιδερμικά ανέφερε κάτι γιατί... Υπάρχει μια ιστοσελίδα νυχτοφιλία.gr. Πώς, νυχτοφιλία. Θα σας στείλω. Τέλειο, νυχτοφιλία, δηλαδή τι, η λάτρης του νυχτοφυλακά. Λέτε στις Θεσσαλονίκης. Α, νυχτοφιλία, γιατί εγώ νόμιζα, ας πούμε, νυχτοφιλία είναι αυτή που ξέρω εγώ τους αρέσει να φυλάνε κάτι το βράδυ. Όχι, εμείς και εσύ δεν εξηγήσουμε. Παιδί μου, λέω, τι ανομαλία είναι αυτή ρε παιδί μου, ήξερα, ξέρω εγώ για αστιφιλία, ξέρω εγώ. Εγώ είχα διαβάσει παλιότερα για κάτι. Θα μπορούσε να είναι διαφήμιση. Δεν ξέρω αν το έχετε πει. Ναι, θα μπορεί, συγγνώμη σε διακόπτω, θα μπορούσε να είναι διαφήμιση. Στην αίρα που είχε κάτι περιοδικά κυνηγεσία και κοινοφιλία. Ναι, τώρα στο νέο στοιχειωμένο και νυχτιφιλία, πώς το είπες. Νυχτοφιλία. Στη νέα νυχτοφιλία. 10 συν 1 στοιχειωμένα σπίτια που σίγουρα χρειάζονται να τα διερευνήσετε. Να τα γνωρίζετε. 5 συν 1 ξορκιά που σίγουρα πιάνουνε. Κι άλλα, κι άλλα, κι άλλα, πάλι πολλά. Αν μας ακούει κανένας εκδότης, μπορεί εδώ να τα. Να με ρυμνήσει. Για πες λοιπόν, κατέθεσε εσύ τη δικιά σου μαρτυρία. Λοιπόν, τα κάστρα. Mm-hmm. Υπάρχει μια οδός Ακροπόλεως, ναι, στην Άνω Πόλη, mm-hmm, όπου υπάρχει ένα μικρό στρώμα πλακόστρωτο εκεί πέρα. Το είπαμε χθες γιατί είμαι οδός Μαύρης Πέτρας. Α, το είπατε. Βέβαια, σε παρακαλώ, αυτή η εκπομπή δεν αφήνει τίποτα να πέσει κάτω. Διερευνήθηκε το χθες. Ναι, ναι, ναι. Καλά, το στέλνω τη σελίδα. Στείλε τη σελίδα λοιπόν για να αντλήσουμε και από εκεί εμπειρία και... Μήπως είναι και στοιχειωμένο το πρωτάθλημα, ας πούμε. Ξέρω, με κλείσει το messenger σου. Εντάξει, όχι, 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 εντάξει, okay. Ξορκίσαμε το κακό, το πρωτάθλημα ξεστοιχιώθηκε δηλαδή, το παίρνω πάω. Εντάξει λοιπόν. Έγινε, άντε, φιλιά, φιλιά, τσάω, τσάω, τσάω. Νυχτοφιλία, τι λες βρε παιδί μου, μάλιστα. Καλημέρα στη γραμμούλα. 0 εδώ, το κλείνουμε. Καλημέρα, 0 και εδώ, άντε να βιάζουν οι γραμμές. Καλημέρα. Έλα, Πάπη, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Έλα, πάω λίγο γρήγορα γιατί έχουμε διάλειμμα. Συντονισμένοι. Πάω λίγο γρήγορα. Ναι. Λοιπόν, χαιρετισμό στο φίλο μου τον Μιχάλη. Mm. Τα γνήσια προγνωστικά της Χριστίνας. Έτσι. Τα καλημέρες. Τα ορθόδοξα. Η Χριστίνα είναι το ορθόδοξο και το σκέψη να βγει η Χριστίνα μετά από καιρό και να πει πάρτε και ένα μπαγκ στην Τρόιτ 117-111 ρεκόρ. Δηλαδή να έχει ανέβει τόσο πολύ. Να έχει ανέβει και να πει πάρτε ένα 117-111, τώρα να το θυμάστε και αυτό. Και να μην μιλάτε. Μαλλιοτάγαρα. Μαλλιοτάγαρα, να πει στο τέλος. Λοιπόν, όσο για τον υπολογιστή, να ξέρεις, αν παθαίνει η ζημιά ο υπολογιστής σου και τέτοια, δεν είναι τίποτα. Πάτα Λευτέρης κωδικός, ανοίξει κατευθείαν. Πιστεύω ότι έχει μπει, Μπαμπή, πιστεύω ότι μπήκε και εκεί, να το ξέρεις. Εύκολα, εύκολα. Εύκολα, έτσι νομίζω κι εγώ. Και χαιρετισμός του Μιχάλη που είπα και να βγει, γιατί τα γνήσια προγνωστικά πρέπει και εσύ έδωσες και να βγει και ο Μιχάλης. Είπαμε, 7:35 αμέσως μετά την επιστροφή θα είναι εδώ παρόν. Κλείνω τώρα γιατί έχουμε διάλειμμα αυτή τη στιγμή και κλείνω. Έγινε, φίλια, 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 τσάω, τσάω. Ένα λεπτάκι, γραμμούλα μας περίμενε. Καλημέρα. Μηδέν εδώ, εδώ. Ένα δευτερόλεπτο, ένα δευτερόλεπτο, Μπάμπη. Μετράει, πες το τώρα, κλείνουμε, πάμε διάλειμμα. Πίνουμε μπύρα Prestige, Αϊσιάνο, Αϊσιάνο. Και αυτή η γραμμούλα, η καημένη, να μην την εξοδέψουμε. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας, χαίρετε. Ωπ, καλώς το να. Εσείς είπατε προηγουμένως ότι αυτή η εκπομπή δεν αφήνει τίποτα να πέσει κάτω. Περίπου, περίπου. Άμα γεράσουμε δηλαδή να σας έχουμε υπόψη. Α, έχουμε τον Φωτιάδη, ο οποίος έχει διατελέσει συνοδός αναξιοπαθούν. Είμαι συνοδοσμένος από χθες το βράδυ. Α, ωραίος. Θα ανοιχτείτε, θα πάρω και μετά. Πάρε και μετά. Εντάξει, κλείνουμε, πάμε διάλειμμα. Φιλιά. Κάτε το διάλειμμα, ρε. Τσάω, τσάω, τσάω. Και εμείς μαζί. Για μια ζωή. Λοιπόν, τελευταία μας ανάπαυλα, διαφημιστική, εδώ στο Λόγον, επειδή συντονισμένοι δεν χανόμαστε, επιστρέφει καταιγιστική. Καταιγιστική, προβλεψιματιακή
εκπομπή, ξέρω εγώ. Να ανοίξω τα προγράμματα λίγο αυτά, γιατί είπαμε, είχαμε λίγο τις, έτσι, τις αβαρίες μας, αλλά θα τα ξεπεράσουμε. Λοιπόν, πρωτοσέλιδο μακελιώσει δεν έχουν δει. Καλά, θα μου πεις, αυτά τώρα ελεύθερες ώρες και μακελιά και τέτοια πάντα μας έχουν κάτι να μας δώσουν. Αλλά σήμερα είναι ποδοσφαιρικού περιεχομένου, οπότε ρίξτε το μια ματιά. Πού τα βρίσκουνε, βρε, οι μπαγάσιδες. Κάτι τρομερά Photoshop έχει. Γι' αυτό, έτσι, από περιέργεια. Δεν υιοθετούμε τίποτα από όλα αυτά. Λοιπόν, διαλυματάκι μικρό και εδώ είμαστε. Επιστρέψαμε, κυρίες και κύριοι. Εδώ στο λόγο επειδή στο... Α, όχι και τόσο μισάωρο, 7 και 42 πρώτα λεπτά. Έχουμε ένα έτσι δυνατό φινάλε να δώσουμε γκάζια Παρασκευούλα. Αλλά ούτως ή άλλως κάθε μέρα έτσι είμαστε, δεν μασάμε. Από μέρες για μας η κάθε μέρα είναι ξεχωριστή. 2-31-0-2-87 και 3 οκτάρια. Επικοινωνούμε για λιγουλάκι ακόμη. Καλημέρα στη γραμμούλα μας. Καλημέρα. Λάλο. Εσύ είσαι αγόρι μου, με μπέρδεψες. Που λέει Χριστίνα. Έτσι λέει. Έτσι. Είναι αυτό γιατί μπορεί και σκέφτεται και κατεβάζει. Ναι, το Χριστινάκι μας. Ναι. Μπάμπι μου γλυκό αγόρι, θα το κάνουμε τώρα επειδή είμαστε σταθερό. Την άλλη φορά ήμουν κινούμενος. Δεν μπορούσα. Θα λέμε ομάδα και πόλη τι βγάζει. Έτσι το πάμε. Α, ωραία. Α, μάλιστα. Μ' αρέσει. Ναι. Το εξελίξουμε λοιπόν. Πάμε δυνατά, πάμε γρήγορα. Πάμε. Άρης Θεσσαλονίκης, Ατρόμητος Αθηνών. Άρης Θεσσαλονίκης. Ο Άρης Θεσσαλονίκης έχει τα σουβλάκια εδώ πέρα στη Χαρλάου. Χαρλάου που λέει. Ναι. Σουβλάκια έχει γυράδικα και τέτοιο. Άρης Θεσσαλονίκης βάλε 1-0. Ο Ατρόμητος τι έχει δηλαδή. Ο Ατρόμητος, ναι. Ατρόμητος, όχι, στην έδρα θα λέμε, την έδρα. Την έδρα, ωραία, εντάξει, πάμε. Έδρα, δηλαδή στην έδρα, την έδρα μιλάμε, έδρα. Το πιασα, Λάρισα, ΠΑΟΚ. Λάρισα, ΠΑΟΚ, Λάρισα έχει το Πετσοφάι και αυτά που είναι, ξέρω εγώ, βάλε 3-0. Στο Βόλο είναι ρε το Πετσοφάι, στο Πήλιο. Όχι, και αυτοί δεν έχουνε. Και αυτοί έχουνε, Πετσοφάι 2. Και αυτοί, ναι. Κάτι παραπάνω θα ξέρεις, οπότε τι βάλε. Ναι. Όχι, Πετσοφάι, να το λες. Ρίγη, ρε, αργείς, μπάμπι μου, αργείς. Είμαι αργός. Τι δίνουμε, Λάρισα, τι δίνουμε. Είπαμε, θα λέμε τα σκουράκια μας. Ναι, πόσο. Πόσο, είπαμε 3-0. Η Λάρισα θα κερδίσει τον ΠΑΟΚ. Όχι, ο ΠΑΟΚ. Α, είπα κι εγώ, μάλιστα. Ναι. Απόλλων Σμύρνης, Πανετολικός. Απόλλων Σμύρνης, Απόλλων βγάζει το ποτά που είναι από την πόλη. Ναι. Βάλει τον Απόλλωνα γιατί πρέπει να πάρει βαθμούς. Ναι. Βάλει τον 1-0. Μάλιστα, ωραία, τι βγάζει. Πατσά, τι έχει πατσά, έχει τα πατσατήρια. Φούρνους Βενέτη θα έλεγα, εγώ, αλλά τέλος πάντων. Λαμία ΑΕΚ. Ω, η Λαμία έχει τα. Τα ροξάκι, τα προφιτερόλ αυτά που είναι στο ρογό. Έχει Λαμία. Ναι, αφού είναι μόλις φτάνει στην εγκρατεία του δρόμου, πάνω έχει ζαροπλαστία. Γλυκάκι, προφιτερά και αυτά. Βάλ' τον 2-1. 2-1 για τα προφιτερά. Θα κερδίσει Λαμία 2-1. Ναι, αφού έδρα έχει. Έτσι, έδρα, μάλιστα. Λεβαδιακός Πανιώνιος. Λεβαδιακός Πανιώνιος. Λεβαδιακός έχει τα σουβλάκια που είναι μέσα στην πόλη και τα 999 σκαλοπάτια. Αυτό πάντω είναι 1-0. Στο Ναύπλιο είναι ρε τα σκαλοπάτια. Μάρε μπάμπι, η Λεβαδιά έχει σκαλοπάτια 999. Μάλιστα. Δεν θα σε αφήσω. Δηλαδή, έχει χάσει. Έχω χάσει τα αυγά και τα πασχάλια. Έχω πάρει, παιδί μου, εκεί πέρα με τα νερά. Τους καταράκτες, παιδί. Τα νερά. Όλα μαζί. 999, όχι 1999. Έτσι. Ολυμπιακός Πειραιός, Ξάνθη. Ο Ολυμπιακός έχει τις μεζέδες εκεί πέρα. Εκεί τα μύδια, τα στρίδια, ξέρω εγώ. Βάλω το 2-0. 2-0, μάλιστα. Μεζέδες για τον Ολυμπιακό, κυρίες και κύριοι. Μαθαίνετε και γευσηγνωσία, μαθαίνετε και γεωγραφία. Μιλάμε. Βέβαια, κάτι έτσι, άλλο. Έτσι, αποτελέσματα δεν έχουν ξαναυποθεί. Παναθηναϊκός Όφη. Παναθηναϊκό, αν δεν ταιριάζει γιατί δεν είναι. Δεν ταιριάζει, λέει ο Κάπη. Δεν ταιριάζει γιατί θα έλεγα τέτοιο, δεν ταιριάζει. Δεν πες κάτι. Οι Παναθηναϊκοί έχουν εκεί, τι έχουν εκεί πέρα, τι έχουν εκεί. Βρες, έχουν εκεί πέρα, ουρνόπλα έχουν εκεί πέρα εκεί, στη δέκια που είναι. Έτσι, ναι. Ουρνόπλα έχουν εκεί. Στου Γκίζι, βάζω 2-0. Μάλιστα. Και πας Γιάννενα Αστέρας Τρίπολης. Πας Γιάννενα Τρίπολης, πας Γιάννενα, πας Γιάννενα Τρίπολης, πας Γιάννενα. Οι Γιαννιώτες τι έχουν εκεί πέρα, τι έχουν. Μη ρωτάς εμένα. Και αυτοί τα ίδια έχουν τα κατσίκια. Τα κατσίκια. Βάζω του πας Γιάννενα και άντε να πάρει να πει μες στην Εξάδα. 1-0. Βάζω τα κατσίκια. Πώς κάνουν τα κατσίκια.
Λάλο, σε ευχαριστούμε. Δεν παίρνει μίζα. Τσάω, τσάω. Τσάω, τσάω, τα λέμε αγόρι. Έτσι, καταιγιστικός Φωτιάδης. Αυτά είναι εκπομπές, κυρίες και κύριοι. Μορφώνεστε και πληρώνεστε. Ένα απλά μια καταγραφή. Λείπει ο ένας, θα επιστρέφει ο άλλος. Και εγώ για βαθμούς. Τι σημασία έχουν όλα αυτά τα πεζά. Καλημέρα στη γραμμούλα. Λέω κι εγώ ότι ήμουν ο ψιλοζωροβέρος. Αυτός θα πούμε είναι κουρούμπελος. Πολύ ωραία να πούμε. Έτσι. Δηλαδή, μας ταξίδεψε. Εκτός από τη γεωγραφία και από την ιστορία, σήμερα μάθαμε και καλό... Γευσυγνωσία, γαστριμαργία. Μαγεία. Στα σκαλοπάτια, ρε! Στα σκαλοπάτια σου εγώ γυρίζω. Η Λαμία παίζει, ήταν η πιο φλάτ πόλη της Ελλάδος. Όχι, ρε, Λαμία είναι πάνω... Η Λιβαδιά, όχι η Λαμία. Η Λιβαδιά είπε τα 999 σκαλοπάτια. Α, τη Λιβαδιά, το χασα. Τα οποία είναι στο ναύπλιο, όλα δεν θα τα χαλάσουμε. Μήπως εκεί στη Λιβαδιά. Είχα μείνει ότι η Εγνατία που περνάει από τη Λαμία... Ακούστηκε η Εγνατία, πρώτα και από τη Λαμία, το ξέρεις. Ναι, τώρα το μάθα. Και όλοι μαζί σε μια έρημη πλάζ, προκαμεγαλέω, γιαλαλαλαλέω. Δώσ' το, φιλιά, τσάου, καλό Σαββατοκύριακο. Έτσι, καλημέρα. Έλα, Μπάμπη. Κλείσε. Αγόη μου, δώσε μου 10 δευτερόλεπτα, 10. Καλημέρα στη γραμμούλα. Λάλο. Αγόρι μου, δώσ' το. Λάλο. Λάλο. Έτσι. Καλημέρα. Έχουμε απάνω, Μπάμπη. Πότε? Έχουμε απάνω, θα έχουμε πρόβλημα. Μεγάλο battle. Σας στέλνω μαζί στο στούντιο. Θα έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Πόσα σάντουιτς θέλει να φάει ο Φωτιάδης? Το ρεκόρ του είναι 6. Εντάξει, θα βάλω τα... Δεν θα πάω μέχρι να ανέβω. Θα συμμετέχεις και εσύ νέα προσθήκη στο challenge. Τι κάνουμε εδώ πέρα, κύριε Μπάμπη? Μάλιστα, τι κάνουμε? Δυνατή είσοδος, δυνατή. Ο κύριος Φωτιάδης μπορεί να περάσει όσο καλύτερα μπορεί τις 3 επόμενες εβδομάδες, γιατί όταν ανέβω απάνω θα έχει θέμα. His worst nightmares, κάτσε δηλαδή. Κάποια στιγμή πρέπει να γίνει αυτό το πράγμα, γιατί εντάξει, αρκετά μας τα πει. Έχουμε ένα δηλαδή γαστριμαργικό smackdown αυτή τη στιγμή. Άσε σου λέω, ψάχνουμε και τέταρτο να κάνουμε ζευγάρια σαν να παίζουμε μπιρίμπα. Ψάχνουμε ένα τέταρτο να συμμετέχει στο τσάλεζ. Ναι, ζευγάρια μπιρίμπα κανονικά, θα γίνει χαμός το χάος. Έτσι, θα έχουμε και τα μαζί με τα μπιρίμπα και θα έχουμε τα γυράκια, τα μικρά, ρε παιδί μου. Χωρίς πανταντούλα. Μάλιστα. Ωραία. Τα λέμε. Φιλιά. Τσάω. Αρχίζει και χοντρένει το πράγμα, κυρίες και κύριοι, στα τσάλες. Καλημέρα στην γραμμούλα. Καλημέρα σας. Καλώς το να. Λίγο μπερδεύτηκε με τις τοποθεσίες σου. Εντάξει. Καλά τα είπε. Εντάξει, δεν πειράζει. Μάλλον θα χάλασε το GPS. Δεν χρειάζεται GPS ο Φωτιάδης, τα ξέρει. Δεν χρειάζεται. Έτσι. Λοιπόν. Κάθε φορά, φίλε μου, Μπάμπη, το έχω ξαναπεί ότι όταν έχει ευρωπαϊκές βραβιές, λες και μυρίζω με τα καλά τα μάτια και κάθομαι και βλέπω αυτό. Έτσι. Δηλαδή, χθες είδα τον Μπενφίκα Άιντραχτ Φραγκφούρτης. Είδες τα 6, τα τέρματα. Ναι, και όχι εκτός αυτού, φίλε μου, Μπάμπη, εξωφρενικός ρυθμός, έτσι. Πάνω πώς, κάτω πώς και δεν είδες τα αγγλικά, επειδή είσαι αγγλόφιλος. Δεν τα είδα. Κάτι μου έλεγε ότι θα δω καλό μάτς. Λέω θα δω αυτό, λέω. Θέλω να δω αυτό. Την Άιντραχτ, φίλε μου, Μπάμπη, είναι η πρώτη φορά που την βλέπω στην Ευρώπη. Ναι, ναι. Σε άλλες ομάδες έχω δει. Τώρα την Τζέλσι τι να τη δω. Με 10 κιόλας από το 20. Μπράβο, και βάλει και 2 γκολ, έτσι. Άρα και αυτός ο μύθος, έπαιζα με 10, πιστεύω ότι καταρρύπτεται. Και αυτός ο μύθος. Εντάξει, έχασε όμως, έβαγε τετράμπαλο. Ναι, εντάξει, θα φας, αλλά. Δεν μπορεί να άμα παίξεις μπάλα και με 10 θα βάλεις γκολ. Εγώ δηλαδή χθες αυτό το πράγμα, τόσα χρόνια ποδόσφαιρο, ξέρω εγώ δεν θα άλλο, τέτοιο ρυθμό που ναι, πάνω κάτω δεν πάλι... μπόρεσα να το δω, να σου πω την αλήθεια, αλλά σε πιστεύω, πιστεύω. Κάποια στιγμή της συμπορίας, δηλαδή έλεγα ότι θα, αν μπορεί να τα αλλάξω ρε παιδί μου, να φύγω να πάω σε κάποιο άλλο μάτς, αλλά με έκανε τόσο πολύ αυτός ο ρυθμός του τέτοιου, που έμεινα εκεί, δεν εντάξει. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορούν να πλησιάσουν οι υπόλοιπες ομάδες αυτό, αλλά πιστεύω... Βέβαια το πάνω χέρι το έχει Μπενφίκα, αλλά θα το παλέψει η Άιντραχτ. Βλέπουμε εδώ ότι
οι ομάδες που απέκλεισαν τον ΠΑΟΚ, οι ομάδες που αγωνίστηκαν με τον ΠΑΟΚ, μάλλον θα προχωρήσουν, θα πάνε στα ημιτελικά. Αυτό. Μάλιστα. Ωραία, καλημέρα, καλημέρα, καλή δουλίτσα. Και καλό Σαββατοκύριακο. Γιατί Μπενφίκα Άιντραχτ 4-2, Σλάβια Τσέλσι 0-1, η Σλάβια του Στόχ, Βιγιαρεάλ Βαλένθια 1-3, νυχτερίδες κατατρόπωσαν τους Βιγιαρεαλέζους, και Άρσεναλ Νάπολη ένα καθαρό 2-0. Ξεκάθαρο προβάδισμα για τους κανονιέριδες. Σκόραρε και ο Ράμζεϊ, και ίσως σήμερα να περιμένουμε κανένα δυσάρεστο σχετικά με κάποιον celebrity από το παγκόσμιο γυγνεστέ. Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα. Μηδέν εδώ, δεν μας περίμενε. Καλημέρα. Καλημέρα. Κάτι είπα να πει, δεν μπορεί. Καλημέρα. Και εδώ μας τα κλείσε. Καλημέρα. Έλα Μπάμπη. Έλα αγόρι μου. Λοιπόν, καλημερίζω το φίλο μου τον Γιώργο από την Κρήτη που πήρε τηλέφωνο. Εντάξει, θα συναντηθούμε. Θέλω να είσαι και εσύ. Θα είμαι. Θα μας βάλεις μια μέρα, ένα πρωινό, θα κάνουμε το διακοπή. Ένα πρωινό θα φάτε βραδινό. Όχι ρε, τι να φάμε πρωινό ρε. Να έρθει και να κάνουμε κοπή, να τον δω. Γιατί έχω ένα βίντεο που κάνουμε διάλογο για με γυναίκες που ήταν από μια εξαρρέφη από Κρήτη, ξέρω εγώ. Στο λαϊκό δικαστήριο. Και κάναμε, ξέρεις πόσο κάναμε αυτό το 7 λεπτά. Έξι. Γύρω στα 35.000. Να, μάλιστα. Ωραία. Ναι, έκαναμε μαζί. Να, έκαναμε. Αυτό είναι στις αρχές που ξεκίνησε να κάνει το λαϊκό δικαστήριο. Στις αρχές, ας πούμε. Μάλιστα. Αρχές Μαρτίου, Φεβρουαρίου, κάπου εκεί μέσα πρέπει να ήταν το βιντεάκι. Ωραία. Λοιπόν, πώς είπαμε, το κατσίκι. Πώς είπαμε το κατσίκι. Τσάρισε. Δείχτω. Είναι σαν να ακούμε black metal κανονικότατα. Εντάξει, είσαι έτοιμος για καριέρα στην Νορβηγία. Εντάξει, έγινε. Φιλιά, καλημέρα, καλό Σαββατοκύριακο. Τσαου, τσαου, Σαββατοκύριακο. Καλημερίζουμε το φίλο μας τον Παναγιώτη, ο οποίος παρακολούθησε τα παιχνίδια. Εγώ κουτουρούτα λέω τώρα στην τύχη, γιατί χθες το βράδυ έπαιζα, να σας πω την αλήθεια, και δεν σας αποκάλυψε το μικρό μυστικό ότι ήρθα σε ρί. Εδώ σέρι, γιατί είχαμε έτσι μια χωροεσπερίδα μυστική, secret geek που λέμε. Ποια λέει η Βαλένθια κατατρόπωσαν οι νυχτερίδες, λέει τα δύο γκολ τα βάλω στο 90 και στο 93, δεν έχει σημασία. Και η Άντραχτ φανερά αποδιοργανώθηκε μετά την κόκκινη, απλά βρήκε δύο γκολ, αν και η Μπενφίκα έχασε και άλλα. Απλά στηρίζουμε Άντραχτ, θα είναι ματσάρα στην Γερμανία. Την επόμενη εβδομάδα είναι αυτά και το Champions League επαναληπτική, Καλημέρα στη γραμμούλα. Καλημέρα, δεν μας περίμενε εδώ η ανυπόμονη, καλημέρα. Έλα Μπαμπίνο. Γρήγορα ένα λεπτό θα σε αφήσω τώρα. Πολύ γρήγορα. Λοιπόν, ψυχάρα Μπαμπί, είμαι. Μπαμπί, αλλά θα μιλήσεις επί του θέματος. Στο θέμα μας. Μπάμπι, λοιπόν, στο θέμα πρώτον, ναι. Τα προγνωστικά που έδωσε ο Φωτιάδης πολύ καλά, έτσι. Αλλά έχω δύο στάσεις. Δώστες. Λοιπόν, το Λάρισα ΠΑΟΚ 4-1 τελικό, ναι. Άσος. Ναι, ωραία. Και το άλλο πώς... Γιατί τα κάνουμε ΑΕΚ. Βουντού. Και Λαμία ΑΕΚ. Το Λαμία ΑΕΚ, ναι. 0-5 με γκολ του Πόντσε και 2 του Μπογιέ. Λοιπόν, τα έχω κάνει βουντού αυτά, έτσι και θα βγουν. Και 3 ο Τζίμις Πατίκας. Έγινε. Σε χαιρετούμε, λοιπόν, τελειώνουμε. Περίμενε. Τι, δεν περιμένω, δεν περιμένω, δεν περιμένω, δεν περιμένω, δεν περιμένω. Περίμενε. Καλημέρα στη γραμμούλα. Έλα να κλείσουμε, έλα να κλείσουμε. Στον ύπνο σε βλέπω, να είσαι λυσασμένη. Λυσασμένη στον ύπνο του. Ναι, με πότε παίζεις τώρα? Τώρα παίζω την άλλη Παρασκευή ξανά. Τα λαβάδικα? Όχι, στην Νεάπολη. Α, να μας ενημερώνεις. Θα σε ενημερώσω. Ακούει ο κόσμος που θέλει να έρχεται. Ναι. Ήθελα να σου πω, ένα τραγουδάκι θα μου αφιερώσει, θα το διαλέξει. Ναι, για πες. Όποιο νομίζει την εκφράζει σαν άνθρωπο. Ναι. Από τα παλιά, τα καινούργια. Ποιο, πιανού το τραγούδι. Όχι, θα είσαι εσύ, όπως να έχεις ψυχολογήσει. Ναι. Να ακούσω ένα τραγούδι να το αφιερώσει. Μάλιστα. Θα το. Για σένα προσωπικά. Τώρα. Ναι, να σε Έγινε, γεια. Καλημέρα και στην τελευταία μας γραμμούλα. Καλημέρα. Δεν μας περίμενε. Λοιπόν, πρέπει να γίνουμε και. Με προβλημάτισε η Κατέρινα. Πρέπει να βρω ένα κομμάτι το οποίο, ας πούμε, ανταποκρίνεται στην ψυχοσύνθεση, Τι να βάλεις τέτοια στιγμή, ξανά το Σαββατοκύριακο. Όχι, θα βάλω ένα, ξέρω εγώ, που ήθελα να τα ακούσω και πολύ ώρα από νωρίς. Βάλαμε ένα ποδοσφαιρικό, δεν ξέρω. Άντε, γραμμούλα, και να σε πάρω για να δω. Καλημέρα. Μπα.
Μπέατος. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε. Σας ευχαριστούμε όλους για την ακρόαση. Συμμετοχή, ακούσια και εκούσια. Ακούσατε, ακούσατε όμως. Θα τα ξαναπούμε τη Δευτέρα εδώ. Γεμάτη, δυνατή, πρωταθληματάκια, μπασκετάκια, ποδοσφαιράκια, τα πάντα έχει. Ο Ντορβάς. Ακολουθεί Κωστής Ατσαρός. Μέχρι και τις 10. Συντροφιά. Στο Λίπερο 107,4. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Ψύχρεμη και προσοχή, γιατί έξω έχει και λίγο έτσι γλιστράδα. Γλιστρίδα σήμερα φάγαμε όλοι και ήταν καταπληκτικά, ήταν πανέμορφα. Δευτέρα πάλι δυνατή και ακμεότατη. Φιλιά, τσάω.